Να πάμε λίγο στον διαγωνισμό για τις τηλεοπτικές άδειες, τον πρόσφατο που έγινε. Καταρχήν να ρωτήσω, θεωρείτε ότι ο αριθμός των 4 καναλιών που νομοθετήθηκε για το γενικό περιεχόμενο είναι, ας το πούμε, θα μπορούσε να οριστεί ένας τέτοιος μέγιστος αριθμός, είναι μικρός, είναι μεγάλος, κατά τη δική σας άποψη? Δεν μπορώ να εκφράσω συγκεκριμένη άποψη, αλλά αυτό μπορώ να πω ότι λειτουργούσαν στην Ελλάδα κάποια κανάλια. Διαχρονικά, σίγουρα όχι 4. Το ότι βγήκε μια μελέτη που να λέει ότι θα έπρεπε να είναι 4 ή 5, θα μπορούσε να είναι μια μελέτη. Οι μελέτες είναι μελέτες και στηρίζουν σε κάποιες υποθέσεις που ενδεχομένως να έχουν και δίκιο. Η ουσία είναι υπάρχει μια πραγματικότητα και τη συγκεκριμένη στιγμή που μιλάμε ήταν εν λειτουργία 6-7 κανάλια. Εγώ είμαι υπέρ της 8, δεν θυμάμαι πόσα είναι. Είμαι υπέρ της ανοιχτής αγοράς. Δεν βλέπω κανένα λόγο να υπάρχουν τέτοιου είδους περιορισμοί. Ειδικά σήμερα που μιλάμε το 2015, που είναι ηλεκτρονική, πλέον είναι digital τεχνολογία και τεχνολογικές δυνατότητες περισσότερες. Θεωρώ όμως ότι κακώς δεν είχε γίνει διαγωνισμός στην αρχή της ελεύθερης τηλεόρασης, κακώς, αλλά ένα λάθος που είχε γίνει πριν από 25 χρόνια δεν πρέπει να διορθώνεται με ένα άλλο λάθος. Ναι. Θα έπρεπε να γίνει μια, πιστεύω, πιο συγκροτημένη ανάλυση της επάρχουσας κατάστασης και από εκεί και πέρα να πάρθουν αποφάσεις. Και τα σωστά να μείνουν όπως έχουν, τα λάθος να διορθωθούν. Σε σχέση τώρα με το διαγωνισμό, συμμετείχατε με το Star, με τη νέα τηλεόραση. Είχατε και συμμετοχή στον άλλον υποψήφιο στην εταιρεία ITV-CP, στην Κυπριακή. Ναι, αυτό είναι αληθές. Και σχετικά επίσης με τον διαγωνισμό, είδαμε ότι το Star ουσιαστικά σταμάτησε τις προσφορές γύρω στα 13 εκατομμύρια και η ITV-CP γύρω στα 18 εκατομμύρια. Θεωρείτε ότι αυτό ήταν ένα ποσό, ας το πούμε, το οποίο θα μπορούσε να ήταν ανεκτό για να πάρει μια άδεια ένας σταθμός και να είναι βιώσιμος ουσιαστικά? Γι' αυτό και μείνατε σε αυτή την προσφορά, όταν οι άλλες προσφορές είχαν ανέβει τόσο πολύ? Στο υψηλό σημείο προσφορά, λαμβάνοντας υπόψη το μέγιστο κατά τη γνώμη σας. Και τι έχει ήδη τα δεδομένα που είχα εκείνη τη στιγμή. Οπότε, με βάση τη δική σας ανάλυση, το να πάμε σε κτυπήματα των 60-70 εκατομμυρίων θα έκανε προβληματική, ας το πούμε, τη βιωσιμότητα των καναλιών για τα επόμενα 10 χρόνια που θα ισχύσουν και οι άδειες, με βάση τη δική σας εκτίμηση? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ έχω μια φιλοσοφία γενική. Όταν κάνω μια συμφωνία ή όταν καταλήγω σε κάποιο νούμερο που πρέπει να δεσμευτώ, πρέπει εκείνη τη στιγμή να είμαι ευχαριστημένος για τη συμφωνία που έκανα. Θεωρώ ότι αν παίρναμε την άδεια στα 15 εκατομμύρια, θα ήταν ένα νούμερο το οποίο θα μπορούσα να διαχειριστώ τα επόμενα χρόνια, με ασφαλές προβλέψεις. Τα άλλα θα μου δημιουργούσαν μεγαλύτερη έως πολύ μεγάλη ανασφάλεια για το μέλλον και τη βιωσιμότητα μιας επιχείρησης. Ο στόχος μου δεν είναι να ζω στην ανασφάλεια, να προβλέπω και να προσπαθώ να έχω τις καλύτερες δυνατόν πιθανότητες να πετύχει ένας στόχος που έχω βάλει. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτό που έχει σημασία και νομίζω ότι θα έπρεπε να επαναληφθεί η μελέτη είναι κατά πόσο είναι βιώσιμα 4 κανάλια όταν έχουν δώσει 250 εκατομμύρια άδειες. Αυτό θα έπρεπε, δεν ξέρω αν το είχαν βάλει σαν παράμετρο, διότι ενδεχομένως να πρέπει να είναι 3 τα κανάλια πλέον με 250 εκατομμύρια. Δηλαδή, τα μαθηματικά δείχνουν ότι με 250 εκατομμύρια, ουσιαστικά με 25 εκατομμύρια δηλαδή το χρόνο, είναι άλλο ένα κανάλι λειτουργία έξω από τα έσοδα των μελλοντικών κανάλιων. Άρα ουσιαστικά λειτουργούν πάλι με 5 κανάλια. Η βιωσιμότητα είναι κάτι που θα το δείξει το μέλλον. Ναι, γι' αυτό και μάλιστα σε δημόσιους διαγωνισμούς υπάρχει και κατώτατο και ανώτατο πλαφόν στα τιμήματα, για να υπάρχει ακριβώς αυτή η εξασφάλιση ότι δεν θα δοθούν υπέρμετρα τιμήματα, τα οποία στη συνέχεια δεν μπορούν να βγουν σε άλλους δημόσιους διαγωνισμούς. Δεν αναφέρομαι στον συγκεκριμένο. Και θα ήθελα να κλείσω τις ερωτήσεις με 2 ερωτήσεις που τις κάνουμε σε όλους τους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης που έρχονται εδώ πέρα. Ακούγεται συχνά ότι υπάρχει αυτό το περίφημο τρίγωνο μεταξύ μέσων μαζικής ενημέρωσης, τραπεζών και κομμάτων, σε σχέση με το ότι οι τράπεζες δανειοδοτούν μέσα μαζικής ενημέρωσης μετά από πολιτικές πιέσεις για να προβάλλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης κάποιους συγκεκριμένους πολιτικούς χώρους κτλ. Μετά από την πολύχρονη
ενασχόλησή σας με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θα μπορούσατε να υποστηρίξετε εσείς κάτι τέτοιο ή όχι? Μπορώ να μιλήσω μόνο για το τι μπορώ να ξέρω εγώ, για τα θέματα που με αφορούν και τα οποία χειρίζομαι. Αυτό μου ακούγεται λίγο περίεργο. Κατ' ελάχιστον, δεν μπορώ να το φανταστώ καν ότι θα μπορούσαμε εμείς να λειτουργήσουμε έτσι. Γιατί καταρχάς είμαστε αυτόνομοι επιχειρηματίες και δεν έχουμε κανένα λόγο να μπούμε σε τέτοια είδους τριγωνικών σχέσεων. Τι γίνεται με τους άλλους δεν το γνωρίζω. Αλλά οι σχέσεις μας, επαναλαμβάνω, με τις τράπεζες ήταν εξαιρετικές μέχρι τώρα και παραμένουν. Ήταν βασισμένες σε απόλυτα τραπεζικά κριτήρια και μπορώ να πω ότι έχω και ένα παράπονο ότι εδώ και πόσα χρόνια χρηματοδοτώ με επιτόκια τα οποία είναι τοκογλυφικά επιτόκια για διεθνή πρότυπα. Για την εποχή. Για διεθνή πρότυπα, γιατί ζούμε σε μια χώρα στην οποία όλες οι επιχειρήσεις ζούμε με υπέρμετρο δανεισμό όσον αφορά τα επιτόκια και πρέπει όλες οι επιχειρήσεις να ανταγωνίζονται με πολύ χειρότερους όρους. Εμείς έχουμε και το country risk παραπάνω. Λοιπόν, σαν χώρα, επειδή έχουμε το θέμα της χώρας μας, του spread των τραπεζών, έχουμε το φαινόμενο ότι σε κάποιες επιχειρήσεις να είναι πολύ αυστηρές οι τράπεζες και σωστά από την πλευρά τους, για να μην τους δίνω το άδικο, αλλά παράλληλα άλλες επιχειρήσεις στον ίδιο χώρο ακριβώς με χειρότερα αποτελέσματα να συμμετέχουν κανονικά με πολύ μικρότερα ποσοστά στα δάνεια τους. Είναι αυτό που είπατε και προηγουμένως. Οπότε εκεί πέρα ίσως μπορούμε να υποψιαστούμε ότι παίζουν κι άλλα κριτήρια στον τραπεζικό. Δεν θέλω να θέσω τέτοια ερωτήματα, γιατί είναι πολύ σύνηθες τράπεζες να προσπαθούν να διασώσουν επιχειρήσεις. Αυτό είναι υγιές. Ναι, κατάλαβα. Οπότε στο πλαίσιο αυτό τους δίνουν δεύτερες ευκαιρίες. Να γίνεται διάσωση επιχείρησης και άλλο να γίνεται ένα προνόμιο και άλλο να γίνει διαχρονικά μια εταιρεία συνέχεια προς διάσωση. Αυτό πρέπει να έχει συγκεκριμένο χρονικό περιθώριο, να γίνει για συγκεκριμένους λόγους και να υπάρχει και ένα σχέδιο. Κυρίως για να διασωθεί σαν επιχείρηση η επιχείρηση, να μην χάσουν οι εργαζόμενοι τη δουλειά τους και να μπορέσει να συνεχίσει. Αλλά αν αυτό δεν γίνεται, δημιουργεί πολύ κακές συνθήκες ανταγωνισμού. Υπάρχουν δηλαδή κάποιοι διαχρονικά μπαταχτσίδες που εκμεταλλεύονται λίγο αυτή την κατάσταση. Ότι γίνεται στην Ελλάδα σε πολλές επιχειρήσεις. Και αυτό δημιουργεί συνέχεια προβλήματα ανταγωνισμού, γιατί κάποιος ο οποίος είναι συνεπής στις υποχρεώσεις του, ο οποίος μπορεί να είναι συνεπής στην τράπεζα, στην εφορία, να έχει να ανταγωνιστεί στους πολίτες, μαγαζί, το οποίο μπορεί να είναι από σουβλατζίδικο έως οτιδήποτε. Γιατί είναι συνεπής. Αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Και τελευταία ερώτηση και κλείνω με αυτήν. Ποια είναι η γνώμη σας σχετικά με το αν θα πρέπει να υπάρχει ασυμβίβαστο μεταξύ ιδιοκτητών μέσων μαζικής ενημέρωσης και εργοληπτών δημοσίων έργων ή προμηθευτών του δημοσίου? Θεωρείτε ότι θα πρέπει να υπάρχει ασυμβίβαστο εκεί πέρα? Θεωρώ, καταρχάς, δεν μου πέφτει λόγος, σαν Έλληνας πολίτης. Είπατε προηγουμένως ότι οι περισσότερες δραστηριότητες σας αφορούν το εξωτερικό και την ελεύθερη αγορά. Ότι δεν θα έπρεπε... Ναι, όχι, ρωτάω αν το συμφωνεί. Δεν μπορώ να πω, δεν είναι δική μου υπόθεση. Και το 4 άδειες υπάρχει σε νόμο, αλλά δεν συμφωνούμε, δεν πειράζει. Όχι. Για να ολοκληρώσω αυτό το θέμα, προσωπική άποψη μπορώ να πω. Θεωρώ ότι, η γνώμη μου είναι ότι σε άλλες χώρες του κόσμου, ευρωπαϊκές και όχι πανάπτυκτες, οποιοσδήποτε μπορεί να είναι μέτοχος σε ένα κανάλι. Το θέμα δεν είναι αν είναι μέτοχος ή όχι μια κατασκευαστική ή μια βιομηχανία. Γιατί υπάρχουν εταιρείες, μεγάλες βιομηχανικές εταιρείες που είναι μέτοχοι σε μεγάλα κανάλια στο εξωτερικό. Το θέμα είναι πώς διαχειρίζονται αυτή την κατάσταση και πώς ο πολιτικός κόσμος διαχειρίζεται πάλι αυτή την κατάσταση. Δεν είναι θέμα λοιπόν μόνο των τηλεοπτικών μέσων, αν υπάρχει κάποια διαπλοκή. Είναι και θέμα κανόνων και θεσμικού πλαίσιου. Δεν είναι μόνο το τηλεοπτικό τοπίο. Και κακώς εστιάζεται μόνο στο τηλεοπτικό τοπίο. Αυτή είναι η δική μου θέση. Άρα λοιπόν θεωρώ πολύ φυσιολογικό οποιοδήποτε Έλληνας πολίτης να έχει μετοχές σε ένα κανάλι. Και αν ήταν ιδεωδώς τα πράγματα φτιαγμένα, θα ήταν το τέλειο να ήταν τα κανάλια πολυμετοχές επιχειρήσεις. Ναι. Από εκεί και πέρα, ελεύθεροι οι πολίτες είμαστε για να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Μαυρωτά. Ο Αντιπρόεδρος, ο κύριος Καμένος, για 15 λεπτά. Γεια σας κύριε Βαρδαγιάννη. Έχουν ερωτηθεί σχεδόν όλα. Θα είμαι σύντομος και θα ήθελα και να μας συγχωρήσετε για την ταλαιπωρία που υπέστητε πριν μισή ώρα για να ακούσετε και να είσαστε και παρόν σε ένα διαπληκτισμό δικό μας, ημών και ημών μεταξύ μας. Το βασικότερο ερώτημα που προκύπτει είναι αυτή τη στιγμή
οι λοιπές δραστηριότητες που έχετε στα μίντια, πέραν της τηλεοράσεως, αν είναι έντυπα ή ραδιόφωνα, εάν αυτά οι λοιπές δραστηριότητες έχουν και αυτές δανεισμό, εάν γνωρίζετε, και σε ποιο ύψος. Πέραν των μέσων, γιατί αυτό έχει εξαντληθεί. Τα ραδιόφωνα που έχουμε νομίζω δεν έχουν δανεισμό. Έντυπα, άλλα εφημερίδες, περιοδικά. Δεν γνωρίζω, αλλά όλες οι επιχειρήσεις που έχουμε πάνω στο οποιοδήποτε χώρο είναι απόλυτα σύνομες και έχουν όλες τις υποχρεώσεις τραπεζικές ξεκάθαρες. Ηλεκτρονικά, μέσα blog, site ή κάποια άλλα που έχετε μια, θα έλεγα, σημαντική συμμετοχή. Τώρα είναι σχετικό το σημαντική. Δεν έχουμε έντυπα και ηλεκτρονικά τέτοια. Είναι το μόνο που γνωρίζω εγώ. Λίγο πιο κοντά για τα πρακτικά. Αυτό που γνωρίζω είναι, μπορώ να σου πω ότι κάποια ραδιόφωνα 2 που ανήκουν στον όμιλο της τηλεόρασης Star, ας πούμε, δεν έχουν δανειοδότηση. Αν θυμάμαι καλά, αλλά νομίζω δεν έχουν. Και αν θα είναι ασήμαντη, μερικές δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Από εκεί και πέρα δεν έχω άλλη γνώση. Και ηλεκτρονικά τύπου ίντερνετ και site δεν γνωρίζω να έχουμε. Ωραία. Σε συνέχεια τις ερωτήσεις που έκανε και ο Γιώργος ο Μαυροτάς, επειδή μας έχουν έρθει και ύστερα από αίτηση της εξεταστικής, τα ποσά που έδιναν οι συστημικές τράπεζες τουλάχιστον προς όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θεωρείτε ότι έχετε ένα δίκαιο μερίδιο σε αυτή την αγορά της διαφημιστικής πίτας από τις τράπεζες ειδικά? Το λέω διότι οι συστημικές πλέον είναι 4, παλαιότερα ήταν πολύ περισσότερες την τελευταία δεκαετία που έχουμε ζητήσει. Έχετε ένα ανάλογο ποσό διαφημιστικού εσόδου σε σχέση με την παρουσία σας, ενώ την HGB οτιδήποτε άλλο? Αισθάνεστε δικαιωμένος ή όχι? Υπήρχαν αδικίες, δηλαδή ήσασταν κάπου πολύ καλύτερος και πήρατε λιγότερο από κάποιες τράπεζες? Είναι σημαντικό διότι έχουμε ελέγξει, και κλείνω την ερώτησή μου, και τη σχέση τραπεζών, πολιτικών και μέσων. Γιατί και εκεί υπήρχε ένα ζήτημα. Έχει προκύψει ότι υπάρχει ζήτημα. Νομίζω ότι ειδικά στα κανάλια υπάρχει μια μονάδα μέτρησης της τηλεθέασης, μάλλον μονάδα. Μια εταιρεία που κάνει αυτή την υπηρεσία, η οποία σου δίνει τη δυνατότητα να μετράσει την ακροματικότητά σου. Πάνω σε αυτό στηρίζεται όλη η διαφημιστική δαπάνη. Τώρα, πολλές φορές παίρνει σαν μέσον περισσότερο χρόνο διαφημιστικό για διάφορους λόγους, πάλι εμπορικούς. Και εγώ σαν Star είμαι ευχαριστημένος από τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται το εμπορικό τμήμα του Star τη σχέση με τις τράπεζες. Νομίζω ότι πολλές φορές δεν έχει μόνο σημασία η ακροματικότητα, έχει σημασία και η ποιότητα της ακροματικότητας. Άρα λοιπόν εκεί είναι και θέμα εμπορικού σε σχέση με τη διαφημιστική εταιρεία του μέσου που θέλει να διαφημιστεί. Δεν έχω κανένα παράπονο και πιστεύω ότι ειδικά στα μέσα ενημέρωσης στα ηλεκτρονικά είναι αποτυπωμένη ξεκάθαρα αυτή η συμμετοχή. Τώρα στα άλλα μέσα δεν γνωρίζω τι γίνεται με εφημερίδες. Το ρωτώ γιατί είδαμε τεράστια ποσά να πηγαίνουν σε μέσα μαζικής ενημερώσεως, έντυπα, ηλεκτρονικά και άλλα, τα οποία είχαν μηδαμινή ή μηδενικές πωλήσεις εφημερίδες ή μηδαμινή τηλεθέαση ή ακρόαση ραδιοφωνική σταθμή. Γι' αυτό ρωτώ. Δηλαδή, αν έχετε δει, όταν για παράδειγμα έτυχε σε μια τράπεζα να δώσει 200.000 σε ένα μέσο το οποίο πούλαγε 2.000 φύλλα και σε ένα μέσο που πούλαγε 200.000 φύλλα, 150.000 φύλλα, θα δώσει 30.000 ευρώ. Ενώ αν αισθανθήκατε ποτέ την αδικία των τραπεζών στη διοχέτευση των κονδυλίων αυτών? Την αδικία είναι μες στη ζωή. Εντάξει, ναι, αλλά έχει να κάνει όμως με τη βιωσιμότητα ενός σταθμού. Όταν σου έρχονται χρήματα, καταλάβατε τι λέει, ξέρετε από οικονομικά καλά. Μπορεί να είναι το κριτήριο βιωσιμότητας μη ενός σταθμού ένα κονδύλι που θα έρθει ξαφνικά από ένα μέσο. Μπορώ να μιλήσω για τα κανάλια. Ναι. Και οι ανταγωνιστές μου στο συγκεκριμένο είναι τα κανάλια. Γιατί θεωρώ ότι οποιοδήποτε τράπεζα ή οργανισμός ή εταιρεία έχει ένα συγκεκριμένο προϋπολογισμό που δίνει στα κανάλια και γι' αυτό ανταγωνιζόμαστε μεταξύ μας στο συγκεκριμένο που έχει κομμάτι για την τηλεόραση. Ναι. Άρα, αν μια τράπεζα, μια εταιρεία δίνει και διαφήμιση εφημερίδες, δεν μας αφορά εμάς γιατί δεν θα το πέραμε ποτέ. Άρα λοιπόν δεν έχω κάτσει να αναλύσω κατά πόσον διαφημιστική δαπάνη κάποιων τραπεζών ενδεχομένως είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη σε άλλα μέσα που δεν έχουν καμία σχέση με τη δική μας εταιρεία. Αλλά όσον αφορά τα κανάλια και ειδικά το συγκεκριμένο κανάλι που μιλάμε, δεν έχω κανένα παράπονο από τις τράπεζες και θεωρώ ότι παίρνουμε αυτό που μας αναλογεί. Στα δάνεια που είχατε μέχρι στιγμής, έχει τύχει κάποια από τις τράπεζες που σας εξυπηρετούσε δανειακά να έχει καταγγείλει κάποιο δάνειο ή να σας στείλει κάποιο εξώδικο ή να έχει αναθεωρήσει τις εγγυήσεις ή να έχει ζητήσει να αναθεωρήσετε τις εγγυήσεις που έχετε βάλει πάνω στο δανεισμό? Το ρωτάμε σε όλους. Είναι κοινή ερώτηση. Δεν έχουμε. Εμείς πληρώνουμε κανονικά τις δόσεις μας και δεν έχουμε αντιμετωπίσει κάποια τέτοια. Κανονικά εξυπηρέτηση δεν έχει η τράπεζα ποτέ ζητήσει? Οι σχέσεις με τις τράπεζες είναι κανονικές και πολύ. Να πάμε λίγο στο Μέγκα και δεν θα σας καθυστερήσω πολύ. Μας έκανε εντύπωση ειδικά η ανακοίνωση των υπαλλήλων του Μέγκα.
γνωρίζαμε διάφορα. Όταν διαβάσαμε και την ανακοίνωση των υπαλλήλων του Μέγκα, επιβεβαιώθηκε ότι οι υπάλληλοι είπαν ότι εντάξει, μπορεί να μην φταίει η κυβέρνηση, φταίνει οι μέτοχοι. Ότι οι μέτοχοι δεν θέλησαν να τα βρουν, να το πω έτσι, το λαϊκότερον, να συμμετάσχουν στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου, έτσι ώστε να κλείσει ο σταθμός ή να πάυσει προς στιγμή η λειτουργία του και να διακυδεύεται, αν θέλετε, και η εργασιακή του σχέση ή η εργασία τους αυτή καθεαυτή. Οι προηγούμενοι μέτοχοι, σας ρώτησαν οι συνάδελφοί μου τι είπαν. Εγώ θα είμαι πολύ πρακτικός. Γνωρίζω ότι υπήρχε, ας πούμε, μια εταιρεία παραγωγής, η Άνοση, η οποία έπαιρνε δουλειές και έκανε παραγωγές για το Μέγκα. Έχω ρωτήσει τους προηγούμενους μετόχους πριν από εσάς του Μέγκα, δεν πήρα ξεκάθαρες απαντήσεις. Επειδή γνωρίζω κάποια πράγματα, την χάνει να γνωρίζω, υπήρχαν τεράστια ποσά στην Άνοση, η οποία ήταν και συγκεκριμένων συμφερόντων. Θεωρείτε εσείς ότι υπήρχε και υπερτιμολόγηση εκείνη? Η πρώτη ερώτηση έχει να κάνει, για παράδειγμα, με την Άνοση, διότι αν χρεώνω υπερβολικά μια εταιρεία παραγωγής για να μου πουλήσει το πρόγραμμα πίσω και δημιουργώ τεράστιο ή μη δικαιολογημένο έξοδο, καταλαβαίνετε τώρα, στην κολόνα των εξόδων, γιατί αγοράζω το περιεχόμενο, δεν μπορώ και να βγάλω τα λεφτά στο τέλος της ημέρας να έχω καλό ισολογισμό. Και η δεύτερη ερώτηση που έκανα σε όλους ήταν για τις αμοιβές αυτόν που λέει ο κόσμος στο λαϊκό των μεγαλοδημοσιογράφων. Έχουμε διαβάσει πολλά, έχουμε διαβάσει για συμβόλαια 20, 30, 40 χιλιάδων ευρώ το μήνα και έχουμε δει και στους ισολογισμούς, τα είπα και εκείνη τη στιγμή, αμοιβές διοικητικού συμβουλίου που τα βρήκα εγώ 2,5 και 3 εκατομμύρια ευρώ έτερον. Άρα μήπως όλα αυτά έριξαν έξω το Μέγκα και μήπως εσείς, επειδή δεν ξέρω, θα μας το πείτε άμεσα με τη διαχείριση, δεν συμμετείχατε, δεν θέλατε να συνεχίσει αυτό? Είναι πολύ σημαντική ερώτηση και για τους υπαλλήλους και για το μέλλον. Να το δούμε και εμείς σαν πολιτικοί. Να απαντήσω. Συγγνώμη, ήταν λίγο μεγάλη ερώτηση, αλλά έχει να κάνει με τα οικονομικά και τις χρεώσεις. Θέμα, δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω, αλλά μπορώ να πω ότι υπάρχει θέμα υπερτιμολόγησης. Όχι υπερτιμολόγηση. Ακριβής τιμολόγηση το λέω. Να είμαστε σωστοί. Ναι. Γιατί από τη στιγμή που. Θα ήταν παράνομο. Απλώς κάτι που μπορεί να στις 10 μπορεί κάποιος να το χρεώσει 20 και είναι νόμιμο. Είναι νόμιμο. Δεν είναι παράνομο. Η υπερτιμολόγηση είναι κάτι το οποίο θα είναι μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας, αλλά δεν θα το βλέπα πρεπών και δεν νομίζω. Δεν το λέω σαν παράνομο. Καταλάβατε έτσι καθόλου? Νομίζω ότι υπήρχε μια ειδική σχέση εταιριών του κ. Φώτη με το Μέγκα. Ναι. Και είχε και άλλες εταιρείες οι οποίες, όπως ο ίδιος είπε, πουλάγαν ταινίες. Ναι. Αυτό εμπίπτει στις ειδικές σχέσεις μετόχου, μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου και με τις συνδεδεμένες εταιρείες. Από εκεί και πέρα όμως, θεωρώ ότι το Μέγκα είχε διάφορα προβλήματα. Δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω λεπτομέρειες, αλλά δεν νομίζω ότι ένα κανάλι πέφτει έξω γιατί οι δημοσιογράφοι είχαν μεγάλους μισθούς ή διότι γίνανε λάθος εκτιμήσεις για τα διοικητικά συμβούλια για διάφορα μισθολόγια. Νομίζω το κανάλι δεν αντιμετώπισε σωστά το θέμα της κρίσης που ερχόταν. Από το 2010 και μετά. Δεν έχει να κάνει και με τα έξοδα όμως, καταλάβατε? Ναι, λέω, μειώνονται το διαφημιστικό. Αυτό εμπίπτει στο πλαίσιο. Δεν προέβλεψε. Να έχεις μια λελογισμένη διοίκηση. Δεν προέβλεψε ότι η κρίση θα ήταν πολυετής και στο τέλος της ημέρας θα ακούμπαγε και το μεγαλύτερο κανάλι της χώρας. Αυτό δυστυχώς δεν είχε την ίδια θεώρηση μέρος των μετόχων και δεν ληφθήκαν την κατάλληλη στιγμή τα κατάλληλα μέτρα. Και ως εκ τούτου, κάθε μέρα που πέρναγε από το 2010 και μετά δεν ήταν προς μια κατεύθυνση της εποχής. Ήταν λίγο μερικά χρόνια πίσω. Άρα πιθανόν να έμεναν τα έξοδα ως έχουν, με μειωμένα έσοδα όπως τα βλέπαμε από την αγορά, τουλάχιστον τα διαφημιστικά, τα οποία είναι σχεδόν ανελαστικά. Αν έχει συνέχεια έξοδα παραγωγής τα ίδια, ακριβά ή ακριβούς μισθούς, τουλάχιστον στους μεγάλα συμβόλαια, δεν μπορείς να βγάλεις καλό αποτέλεσμα στο τέλος του χρόνου και χρειάζεται την τρύπα που δημιουργείται να την καλύπτεις η αυξήση στα δάνεια. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα ότι στο Μέγκα είναι μια εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο. Ναι. Το ποσοστό που έχουμε, ας το πούμε, στη διάθεσή μας για να συμμετέχουμε δεν μας δίνει το ποσοστό για να ασκούμε διοίκηση. Ως εκ τούτου, αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν αυτό που ήταν σε κάποιες φάσεις να συζητήσουμε κάποιες αλλαγές που έπρεπε να γίνουν στο business
μόντελ και στο μοντέλο διοίκησης και λειτουργίας του σταθμού. Από εκεί και πέρα, μέχρι ένα ορισμένο σημείο μπορείς να επηρεάζεις κάποια πράγματα. Δεν πάρθηκαν οι αποφάσεις ή οι υπόλοιποι μέτοχοι δεν συμφωνούσαν προς αυτή την κατεύθυνση και ως εκ τούτου είχαμε ένα αποτέλεσμα που δεν ήταν πολύ τη διοίκηση ποιος την ασκούσε? Επιμένω λίγο στο Μέγκα. Πρακτικά. Τη διοίκηση πρακτικά εκ του νόμου την ασκεί ένα διοικητικό συμβούλιο. Θεωρώ ότι το Μέγκα έχει τη δική του διοίκηση, το δικό του διευθύνοντα σύμβολο και προχωρούσαν αποφάσεις στο διοικητικό συμβούλιο και στις γενικές συνέλευσεις. Τη συμμετάσχατε και εσείς στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου κατά το ποσοστό σας ή όπως? Θέλω να επαναλάβω, το 2013 έγινε αύξηση μετοχικού κεφαλαίου και συμμετείχαν οι μέτοχοι ανάλογα με τα ποσοστά τους. Νομίζω ότι οι περισσότεροι βάλανε όλο το ποσοστό που τους αναλογούσαν. Δυστυχώς τότε, παρόλο που υπήρχε μια γενική συζήτηση στο να ληφθούν μέτρα για να αντιμετωπίσουμε την κρίση που πλέον ήταν δεδομένη, αυτό δεν έγινε. Ως εκ τούτου φτάσαμε στην επόμενη αύξηση, σε χρόνο 0, όπου πλέον εκεί ήσουν σε ένα ζητήθηκαν ευθύνες από τη διοίκηση. Επειδή έχουμε κάνει όλοι με εισηγμένες και τυχάνει και εγώ, ζητήσατε ευθύνες σαν μέτοχοι από τη διοίκηση ότι είχατε μια κακιά διοίκηση μέχρι στιγμής. Συμμετείχαμε εμείς το 2013 στην αύξηση. Από εδώ και πέρα ή να αλλάξει η διοίκηση ή να αλλάξουν κάποια δεδομένα. Δηλαδή πιέσατε στο να αλλάξει η διοίκηση πέρα από το business model. Γιατί αν συνεχίσει με την ίδια διοίκηση δεν θα έχει κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα, νομίζω. Σαν μέτοχος, όταν δεν ασκείς διοίκηση, μπορείς να εκφράζεις την άποψή σου. Και μετά έχεις την επιλογή να συμμετέχεις στις αυξήσεις ή να μην συμμετέχεις. Σωστά. Άρα λοιπόν την διοίκηση είναι δεδομένο και αποδεδειγμένο ότι δεν την ασκούσε η πλευρά η δική μας. Υπήρχε μια διοίκηση η οποία λειτουργούσε στο κανάλι για κάποια χρόνια. Δεν είχαμε πλειοψηφία για να μπορέσουμε να αλλάξουμε αυτά τα πράγματα όπως μπορεί να θέλαμε να αλλάξουμε και αυτό ήταν ένα δεδομένο. Ήταν και ένας από τους λόγους που δεν συμμετείχατε και στην τελευταία, φαντάζομαι. Γιατί μάλλον δεν άλλαζε πάλι το θέμα της διοίκησης. Δηλαδή να ξαναβάζατε χρήματα με την ίδια διοίκηση για τρίτη φορά, πιθανόν να μην ήταν και λογικό. Όταν λοιπόν έχεις ένα οργανισμό ο οποίος δεν μπορείς να βρεις μια συμφωνία στα θέματα διαχείρισης και διοίκησης, η επιλογή και η μοναδική επιλογή που μπορεί να έχει κάποιος μέτοχος είναι να πουλήσει τις μετοχές του, αν υπάρχει αγορά, ή να μην συμμετέχει σε αυξήσεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, επειδή αποδόθηκαν ευθύνες σε μετόχους σε προηγούμενες συζητήσεις, ναι, οι μέτοχοι έχουν την ευθύνη στο ποσοστό και στο κομμάτι που τους αναλογεί. Εμείς δεν είχαμε ούτε εταιρείες που συμμετείχαν έμεσα με παραγωγές ή με άλλα στο κανάλι, ούτε είχαμε ποτέ τέτοια παρουσία μέσα διοικητική. Τελευταία ερώτηση και σας ευχαριστώ. Ποιο είναι ο αριθμός των υπαλλήλων στο Star, τον γνωρίζετε? Στελεχών υπαλλήλων περίπου? Δεν θυμάμαι, κοντά στα 400 άτομα είναι. Η ερώτηση την έχω κάνει σε όλους. Σε περίπτωση που δεν σας κατοχυρωθεί, δεν έχετε άδεια και βάσει της νομοθεσίας όπως έχει ψηφίσει αυτή η κυβέρνηση, σε 90 ημέρες ή προς το τέλος του έτους τέλος πάντων, αναγκαστείτε να μην εκπέμπτετε. Λέμε σε αυτή την περίπτωση. Η ερώτηση είναι πώς σκέφτεστε να αποπληρώσετε τις υποχρεώσεις σας προς τις τράπεζες. Την έχουμε ρωτήσει σε όλους τους προηγούμενους μεγαλομετόχους και μετόχους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τόσο στο Star όσο και στο Μέγκα. Δηλαδή, έχετε κάνει κάποιο πλάνο, οτιδήποτε, το πώς θα καλυφθούν τα χρήματα προς τις τράπεζες? Ή και υποχρεώσεις προς τους υπαλλήλους. Έτσι, είναι ασφαλιστικές εισφορές, μπορεί να είναι πολλά. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ο κ. Κοντομινάς είπε: θα αναγκαστώ, εάν δεν πάρω, να πουλήσω περιουσία, να δώσω 100 εκατομμύρια αποζημιώσεις στους υπαλλήλους. Ενώ έχετε σκεφτεί ένα πλάνο τι θα γίνει με τα δάνεια και με τους υπαλλήλους? Δεν μου αρέσει να σκέφτομαι. Σωστά, απλώς πρέπει να το ρωτήσω, καταλαβαίνετε. Κάνουμε μια προετοιμασία για να δούμε την επόμενη μέρα πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτό το θέμα. Επειδή είναι πάρα πολλά τα σενάρια, δεν μπορώ να σας πω κάτι συγκεκριμένο. Θα γίνει μια προσπάθεια να μην έχουμε πρόβλημα. Τώρα, ποια θα είναι αυτή, δεν μπορώ να σας το απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ο κύριος Νικολόπουλος για 15 λεπτά. Κύριε Βαρδινογιάννη, θέλω να σας παρακαλέσω να επαναλάβετε αυτό που το είπατε 2-3 φορές και τώρα στον κύριο Καμένο. Δεν είχατε εσείς συνδεδεμένες εταιρείες παραγωγής που μπορούσαν να πουλάνε, να δίνουν προϊόντα, υπηρεσίες στο Μέγκα? Ρωτώ και πάλι, γιατί ο κύριος Μπόμπολας εδώ σε δικιά μου ερώτηση είπε όλοι είχαμε. Λέω είχατε όλοι, εγώ μάλιστα τον ρώτησα και μου φαίνεται λίγο τραβηγμένο να ορκίστηκε ψεύτικα και να είπε αυτό. Η πραγματικότητα είναι
ότι υπάρχει μια εταιρεία συμφερόντων της ευρύτερης οικογένειας, η οποία έχει κάποιες μικρές παραγωγές στο Μέγκα. Αλλά το Μέγκα τα τελευταία 25 χρόνια, το μεγαλύτερο όγκο παραγωγών είναι εταιρεών του κύριου Μπόμπολα. Και κάποια χρόνια ήταν και παραγωγές του Στούντιο Άτα, δεν θυμάμαι, που ήταν μέλος του ΔΟΛ. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το γνώριζαμε μέτοχοι και ήταν και κάτι το οποίο ήταν και φυσιολογικό. Κάποιες μικρές παραγωγές, ναι, όντως κάποιο μέλος της οικογένειάς μου μπορεί να έχει μια εταιρεία πολύ μικρότερης βέβαια συμμετοχής σε αυτές τις παραγωγές. Η κοστολόγηση των διαφημίσεων των μετόχων, δηλαδή των εφημερίδων, του κυρίου Μπόμπολα, του κυρίου Ψιχάρη, ενδιαφερθήκατε ποτέ να μάθετε αν γινόταν με βάση τους τιμοκαταλόγους που έχουν κατατεθεί στις οικίες ΔΟΗ από το Μέγκα? Από ό,τι δεν γνωρίζω το τις λεπτομέρειες, ξέρω ότι κάποιες συμψηφικές διαφημίσεις και διάφορα τέτοιου ανταλλακτικά πακέτα μεταξύ εταιριών, εφημερίδων και καναλιών γίνονται. Τώρα, στα συγκεκριμένα δεν μπορώ να απαντήσω γιατί δεν το γνωρίζω. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι από την κατάθεση του κυρίου Βαρδινογιάννη έχει προκύψει η ανάγκη να έρθει εδώ ο Διευθύνων Σύμβουλος του Μέγκα, γιατί τα ερωτήματα αυτά μπορεί κάποιοι εκ των συναδέλφων εδώ να ανοητεύουν συνειδητά, γιατί αλίμονο η εμπειρία τους και η επιστημοσύνη τους δεν μπορεί να επιτρέπει κάτι τέτοιο. Αλλά να, για παράδειγμα, αυτό που ρώτησα τώρα, αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να κρύβει φοροδιαφυγή ή να κρύβει εγκλήματα. Γι' αυτό νομίζω ότι πρέπει να έρθει. Κύριε Βαρδινογιάννη. Κύριε Νικολόπουλε, με συγχωρείτε, έχω διακόψει τον χρόνο. Παίρνω το λόγο για να υπερβώ την τυπικότητα, να σας πω ότι ήδη ο κύριος Τζαβάρας με ενημέρωσε ότι συμφωνεί για το όνομα του κύριου Τσίγκα, το οποίο αναφέρθηκε προηγουμένως. Νομίζω, προλέγω λοιπόν, θα το συζητήσουμε μετά, ότι κάτι τέτοιο οριμάζει και έχει ετοιμαστεί. Θα το κλείσουμε μετά τυπικά. Αλλά νομίζω ότι επιβεβαιώνω αυτό που είπατε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Λοβέρδο. Ευχαριστώ πολύ. Θα το δούμε στη συνέχεια. Λέω λοιπόν ότι εσείς, να χρησιμοποιήσω πάλι τη δικιά σας την έκφραση, τέτοια ανταλλακτικά προϊόντα, υπηρεσίες, η οικογένεια Βαρδινογιάννη, όπως αυτές που είπαμε λίγο πριν, είχατε τέτοια ωφέλη, είχατε όπως είχε ο κύριος Μπόμπολας, ο κύριος Ψιχάρης, αυτά που αναφέραμε συγκεκριμένα, δεν αναφέρουμε σε άλλα. Εμείς δεν έχουμε εφημερίδες, οπότε πρακτικά δεν μπορούμε να το κάνουμε. Μάλιστα. Κύριε Μάρτης, είπατε... Μπορεί στο παρελθόν άλλα έντυπα να έχουν διαφημιστεί, έτσι, δηλαδή μπορεί να είναι τις ευρύτερες οικογένειες πάλι. Για να το ξεκαθαρίζω, μπορεί να υπάρχουν άλλες εκδόσεις που να έχουν διαφημιστεί. Είπατε, εμείς έχουμε άδεια και θα μείνουμε με άδεια. Το σημείωσα, είναι αυτολεξί. Θα το δούμε και στα πρακτικά μετά. Θέλετε να μου πείτε τι εννοείτε αυτό ήταν σχήμα λόγου, γιατί? Μήπως αυτό συνδέεται με όσα μας είπε εδώ ο κύριος Κουρής, ότι εσείς, η οικογένεια Βαρδινογιάννη, δεν αναφέρουμε σε άλλους τώρα, εσάς έχω απέναντί μου, εσάς ερωτώ, αγόρασε, λέει, ας πούμε το κανάλι 29, ποιες άδειες, τι ήταν πριν το Σταρ, είναι δυνατόν, το ερώτημά μου είναι αυτό, μία άδεια, όποια ήταν αυτή η άδεια, όπως είχε δοθεί δωρεάν από το κράτος, να έχει εμπορική αξία, ο Βαρδινογιάννης να δίνει λεφτά, εκατομμύρια για να την αγοράσει, αλλά σήμερα ο Βαρδινογιάννης να λέει ότι ενώ από τον Κουρί μπορούσα να αγοράσω και ίσως και από αλλού, από το κράτος που είναι δημόσιο το αγαθό, βλέπω ότι είναι παράλογο να πάω να τα αγοράσω. Θέλω να μου δώσετε μια απάντηση. Αν είναι αλήθεια καταρχήν ότι έτσι περιήλθε σε εσάς, όχι η συμμετοχή σας στο Μέγκα, αναφέρουμε στο Σταρ. Μπορώ να πω το εξής. Πρώτον, ότι θα μείνουμε άδεια, το είπα προφανώς στη ροή της συζήτησης και είναι και μια θεωρία που έχω αναπτύξει γιατί στηρίζομαι σε κάποια δεδομένα. Δεν προεξουφλώ κάτι. Και νομίζω ότι είναι φυσιολογικό να περιμένω ότι θα μείνουμε άδεια. Δεν γνωρίζω πώς έγινε η συναλλαγή του συγκεκριμένου καναλιού, γιατί πάει πολλά χρόνια πίσω και δεν θα μπορώ, νομίζω ότι δεν αγοράστηκε το κανάλι, απλώς περιήλθε στην ιδιοκτησία του θείου μου, επαναλαμβάνω, σε κύριο όγκο, διότι συμμετείχε στις συνεχείς αυξήσεις. Και έτσι έγινε εμέσως ιδιοκτήτης ενός καναλιού.
Άρα θεωρώ ότι αυτό προφανώς ήταν ο κύριος Κούρης. Αν έγινε κάποια άλλη συναλλαγή. Είχε μια οικονομική όμως, de facto, έτσι δεν είναι, αντικειμενικά. Αυτό ήταν μια οικονομική συναλλαγή. Αν μπορώ να πω κάτι το οποίο μπορώ να το θυμάμαι πολύ, το έχω ακούσει πολύ περιφερειακά, ναι, συμμετείχε σε συνεχείς αυξήσεις κεφαλαίου. Κεφαλαιοποιήθηκαν, ας το πούμε, αυτές οι αυξήσεις και βρέθηκε με ένα κανάλι. Άρα ουσιαστικά ναι, το αγόρασε με άλλη μεθοδολογία, αλλά δεν το αγόρασε πρακτικά. Τώρα, επαναλαμβάνω ότι θεωρώ πολύ φυσιολογικό το κράτος να δημοπρατεί ένα δημόσιο αγαθό. Κακώς δεν το έκανε 25 χρόνια πίσω. Και νομίζω όμως ότι από την πράξη και από τα χρόνια που περάσαν και από την ιστορία που είδαμε να εξελίσσεται τα επόμενα 25-30 χρόνια, είχε πολλαπλά ωφέλη το κράτος από τη λειτουργία πολλών σταθμών. Μπορεί τότε να έκανα διαγωνισμό και να παίρνει 5, 10, 50 εκατομμύρια δραχμές, δεν ξέρω, γιατί ήταν και δραχμές τότε, και να είχε το όφελος της αδειοδότησης της συγκεκριμένης, αλλά με τη μεθοδολογία, καλώς κακώς που ακολούθησε, είχε πολλά έσοδα που είχε, διότι αναπτύχθηκε ένας κλάδος, ο οποίος είχε σημαντικό κύκλο εργασιών, πολλοί κόσμος δούλεψε πάνω εκεί και έφερε πολλά κέρδη στο δημόσιο έμεσα. Μπορεί να χάσανε τα λεφτά τότε στην αδειοδότηση, αλλά τα κερδίσανε μέσα στην πορεία του χρόνου με πολλά εκατομμύρια. Και αν θέλετε τη γνώμη μου, προτιμώ ένα κράτος να δίνει τις δυνατότητες σε επιχειρήσεις να ξεκινάνε και να μπορούν μετά να πληρώνουν τους φόρους τους κανονικά μέσα στη διάρκεια των ετών από επιτυχημένες δραστηριότητες. Τώρα, στην πορεία που ακολούθησε, άλλα κανάλια ανοίξανε, άλλα κανάλια κλείσανε, πολλοί χάσαν τα λεφτά τους. Αυτή είναι η αγορά. Κύριε Βαρδινογιάννη, επειδή δεν μιλάμε θεωρητικά ούτε σεμινάρια κάνουμε, στο τέλος της ημέρας, δηλαδή μετά από λίγες μέρες, όπου κάποιοι δεν θα έχουν άδεια, θα κληθεί ο μέτοχος ή ο φτωχοποιημένος πολίτης να κάνει το λογαριασμό. Σε αυτό που είπατε, δίνω συνέχεια σε αυτό που είπατε. Να πει, όπως λέει ο Αλαφούζος, καμαρώστε με γιατί πλήρωνα φόρους. Λες και δεν έπρεπε να πληρώνει φόρους. Το κάνει και διαφημιστικό σποτ. Λες και οι άλλοι που πληρώνουν φόρους πάνε και καμαρώνουν και περπατάνε στις μύτες των ποδιών και λέει, κοιτάξτε μας, πληρώσαμε τους φόρους. Αλλά εν πάση περιπτώσει, στο τέλος, παρακαλώ. Θέλω να πω το εξής, τουλάχιστον όσον αφορά το κανάλι το δικό μας. Δεν διαφημίζουμε ότι πληρώσαμε φόρους. Όχι, θέλω να το ξεκαθαρίσω. Θέλω να το ξεκαθαρίσω γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα και υπάρχει μια παραπληροφόρηση. Σαν κανάλια έχουμε πληρώσει τους φόρους μας και το διαφημίζουμε γιατί κάποιοι διακινούν ότι δεν πληρώνουν τους φόρους μας και ότι είμαστε μπαταχτζίδες και άλλα επίθετα τα οποία δεν καταλαβαίνω. Το κάνουμε απλώς, τουλάχιστον το κανάλι με αφορά, για λόγους ενημέρωσης. Άρα λοιπόν είναι προνόμιό μου και είμαι πολύ ευτυχής να πληρώνω τους φόρους μου. Λειτουργώ σε μια χώρα, μου δίνει τη δυνατότητα να εκπέμπω τόσα χρόνια και λεφτά έβγαζα και πληρώνω τους φόρους μου. Τώρα, αν θα έρθει μια μέρα για εξωτερικούς λόγους που δεν έχω την ευθύνη εγώ να μου κλείσουν ή να βγάλουν το κανάλι στον κρεμό, δεν είναι δική μου ευθύνη. Έτσι, δηλαδή, το ερώτημα λοιπόν κύριε Βαρδινογιάννη που θέλω να σας κάνω είναι ότι στο τέλος της ημέρας θα πάμε και θα δούμε ποιος θα πληρώσει τώρα του Μέγκα τα δάνεια. Γιατί και όταν είχε κερδοφορία το Μέγκα δεν ήταν συνεπής στις υποχρεώσεις του. Άρα κάτι άλλο κάναν. Δίνανε ακριβούς μισθούς. Ξέρω εγώ ή άκουσα τον κύριο Καμένο. Ναι. Τα δάνεια του Μέγκα εξυπηρετούνται κανονικότατα. Και ήταν συνεπέστατος στις υποχρεώσεις του μέχρι πρόσφατα. Από ό,τι γνωρίζω. Διότι αν δεν ήταν συνεπές στις υποχρεώσεις του, τότε θα υπήρχε θέμα και θα το γνωρίζαμε σαν μέτοχοι. Κύριε Βαρδινογιάννη, μπορεί να έχει κύριε Βαρδινογιάννη, να σας πω, εκτός από ότι έχει καταγγελθεί το ομολογιακό και το ξέρετε, ναι, αναχρηματοδοτήθηκε και το ξέρετε. Ναι, τι σημαίνει όμως? Σημαίνει ότι δεν πλήρωσα το παλιό μου δάνειο και ήρθε η τράπεζα και λέει έλα να στο ξαναχρηματοδοτήσω. Να κάνω όμως την ερώτηση. Γιατί νομίζω όλοι πάνω κάτω καταλαβαίνουμε, την ίδια γλώσσα μιλάμε και το ερώτημα το ξεροκέφαλο που μένει είναι στο τέλος της ημέρας. Το Μέγκα πήρε λεφτάκια από το λαό με τις μετοχές. Έχασε ο πολίτης και άλλοι και από άλλες εταιρείες. Αλλά τώρα έχουμε ένα επίδικο μπροστά μας ζήτημα. Τα δάνεια του Μέγκα. Ερωτηθήκατε λίγο πριν, εσείς είχατε ενημέρωση.
Μπορεί να μην κατάλαβα καλά, παρότι σας πρόσεχα και γι' αυτό σας ερωτώ. Είναι αλήθεια ότι πήρατε επιστολές από τις τράπεζες για την πορεία της αύξησης, της μη αύξησης του μετοχικού κεφαλαίου του Μέγκα, για τα απλήρωτα δάνεια? Πήρατε μία, απαντήσατε θα κάνουμε αύξηση μετοχικού κεφαλαίου προς τις τράπεζες. Πήρατε δεύτερη και σας λένε οι τράπεζες δεν υλοποιήσατε την υπόσχεσή σας. Άρα είναι δυνατόν ο μέτοχος Βαρδινογιάννης, γιατί σε εσάς τώρα απευθύνομαι, το λέω για δεύτερη φορά, να μην είχε αντιληφθεί το μέγεθος του κινδύνου της οικονομικής εκτροπής μιας εταιρείας που συμμετείχε κατά 20% και όχι στη διοίκηση? Προφανώς και υπήρχε αλληλογραφία, προφανώς υπήρχε και ενημέρωση. Αλλά από εκεί και πέρα μπορεί να γίνει κάτι το οποίο ένας μέτοχος μόνος του μπορεί να αναλάβει κάποια ευθύνη. Είναι αλήθεια ότι εσείς απαντούσατε θετικά πάντα σε αυτές τις προσκλήσεις, και ποιοι δεν απαντούσαν θετικά, θέλετε να μας πείτε? Γιατί εδώ δεν είναι μια ιδιωτική υπόθεση και σας ρωτάμε από περιέργεια. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Το Μέγκα για κάποιους λόγους δεν ολοκλήρωσε ή δεν ολοκλήρωνε την αύξηση κεφαλαίου. Η καταληκτική ημερομηνία του διαγωνισμού έκανε πολύ πιο πολύπλοκες οποιασδήποτε σκέψεις επενδυτικές μπορεί να είχαν υπάρχοντες μέτοχοι ή υποψήφιοι επενδυτές. Άρα ως εκ τούτου οδηγείται σε ένα αδιέξοδο το οποίο ήταν νομοτελειακό. Λέω λοιπόν ότι οι τράπεζες τη δουλειά τους την κάνανε όσον αφορά τις επιστολές. Οι κινήσεις που θα μπορούσαν να γίνουν ενδεχομένως θα έπρεπε να είχαν γίνει, αλλά δεν μπορούσαν να γίνουν για διάφορους λόγους. Τώρα από εκεί και πέρα όλοι είχαν την πρόθεση, κανείς δεν απαγορεύει στους μετόχους να βάλουν οι ίδιοι τα 15 εκατομμύρια της αύξησης και να γίνουν αυτοί οι μεγαλομέτοχοι του Μέγκα. Αυτή την επιλογή δεν την επιλέξαμε. Για πολλούς διόλους. Εμείς δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τους υπόλοιπους. Μάλιστα. Προφανώς όμως και εσείς έχετε γνώση όχι από δημοσιεύματα, προφανώς από συζητήσεις για το ποια είναι η διάθεση των άλλων και η δυνατότητα. Θα ήθελα να επιβεβαιώσετε ή να διαψεύσετε πληροφορίες όπως αυτή τώρα που σας διαβάζω. Ότι η οικογένεια, λέει, η οικονομική εφημερίδα το γράφει, η οικογένεια, λέει, Βαρδινογιάννη σκέφτεται να δημιουργήσει μαζί με άλλους ένα ψηφιακό μπουκέτο καναλιών και να εκπέμπουν μέσω Nova και ΟΤΕ TV, να κινηθούν προς την κατεύθυνση απόκτησης 2 περιφερειακών αδειών, εάν δεν πάει καλά η υπόθεση στο Συμβούλιο της Επικρατείας που περιμένετε. Ισχύουν αυτά τα που σας είπα? Εξετάζουμε κάθε δυνατή. Όλα έχουν βάση και όλα είναι αβάσιμα. Εξετάζουμε όλες τις υποθέσεις, δηλαδή ό,τι ακούγεται είναι στα πλαίσια της λογικής που ακούγεται. Από εκεί και πέρα για να καταλήξουμε σε ένα τελικό σχέδιο, περιμένουμε πρώτα τις αποφάσεις, σχεδιάζουμε βέβαια για να μην χάνουμε τον χρόνο μας, αλλά είναι ένα πολύπλοκο πεδίο το οποίο έχει και πάρα πολλές παραμέτρους ασταθείς. Δηλαδή τι σημαίνει μια περιφερειακή άδεια στην Ελλάδα σήμερα που μιλάμε? Τίποτα. Θα γίνει καινούριος διαγωνισμός. Έχει κάποιος δεσμευτεί ότι θα υπάρχουν θεματικές άδειες? Δεν το γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν συζητάμε για κάποια επόμενη μέρα με πάρα πολλές παραμέτρους που δεν είναι σταθερές. Και αυτό κάνει πολύ δύσκολη την απάντηση που θα πρέπει να σας δώσω. Κατάλαβα καλά ότι να μπουν τα 22 εκατομμύρια στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου δεν το βλέπετε. Να κάνετε αίτηση υπαγωγής, το βλέπετε? Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να ζήσουμε με δικιά σας πρωτοβουλία να υπαχθείτε στο άρθρο 99? Επαναλαμβάνω ότι δεν έχει διοίκηση το Μέγκα και η διοίκηση του Μέγκα κάνει τις προτάσεις στους μετόχους. Δεν ξέρω αυτή τη διαδικασία γιατί δεν τη γνωρίζω σε τέτοιες εταιρείες, γιατί ευτυχώς δεν έχω τύχει σε τέτοια περίπτωση. Λοιπόν, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Θα γίνουν προτάσεις. Μακάρι να υπήρχε κάποιο σχέδιο ή κάποιο περιθώριο να διασωθεί το κανάλι, αλλά δεν μπορώ να σας απαντήσω τώρα γιατί δεν έχω καμία πρόταση στα χέρια μου. Και δεν είναι και η πρώτη μας προτεραιότητα, γιατί έχουμε ένα άλλο κανάλι αυτή τη στιγμή να συζητήσουμε και το οποίο πρέπει και αυτό να βρείτε κάποιες λύσεις. Κύριε Βαρδινογιάννη, είπατε ότι για τη δομή του προγράμματος, πάλι έχω σημειώσει αυτό λεξί, τι είπατε, έχετε γνώση, έρχομαι στο ΣΤΑΡ τώρα, είπατε ότι δεν υπάρχει προσανατολισμός και ήθελα λοιπόν να σας ερωτήσω ευθέως.
τυχαία, όπως είπα λίγο πριν, τοποθετούμενο σε όσα είπε ο κύριος συνάδελφός μου, τυχαία δεν έπαιξε η είδηση του προβληματικού πόθεν έσχες όλων των καναλαρχών, αλλά έπαιξε μόνο ενός εκ των τριών και έπαιξε επί μακρόν. Δηλαδή αλήθεια, τώρα που θα πάρετε το λόγο, και είμαι βέβαιος ότι έχετε υπόψη σας ότι σας παρακολουθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος του ελληνικού πληθυσμού. Τηλεθεατές σας έχουν τη δυνατότητα να ακούσουν τώρα τον Βαρδινογιάννη και τον ρωτάνε, ωραία για τον Καλογρίτσα τα βοσκοτόπια, πολύ ωραία και για τους γιδοβοσκούς και τους χειροβοσκούς. Για του Αλαφούζου το πόθεν έσχες δεν είδαν οι συνεργάτες σας? Για του πιανού άλλου λέει εδώ σήμερα κατετέθη, για του κυρίου Κυριακού δεν είδαν εκεί πέρα οι συνεργάτες? Καλά κάναν και αφιερώνουν χρόνο. Δεν έπρεπε οι αντικειμενικοί αυτού του καναλιού να αφιερώσουν τον ίδιο χρόνο? Όχι, είναι από χτες. Σήμερα έγινε ερώτηση στη Βουλή. Αν είναι αλήθεια όλα αυτά που λέει, γιατί έχει και στοιχεία το ρεπορτάζ. Ειλικρινά δεν γνωρίζω αν υπάρχουν προβλήματα στους άλλους. Μου κάνει εντύπωση αν ο κύριος Αλαφούζου, ο κύριος Κυριακού έχουν πρόβλημα στο πόθεν έσχες, γιατί θεωρώ ότι είναι επιχειρηματίες που θα μπορούσαν και θα έπρεπε να καλύπτουν αυτά τα πόθεν έσχες. Μου κάνει εντύπωση. Είναι δεδομένο ότι η υπόθεση του κύριου Καλογρίτσα έχει και πολύ έντονο κομμάτι τηλεοπτικό και υλικό για να παίξει. Και ήταν και λίγο, ας το πούμε, μια περίεργη υπόθεση. Δεν μπορώ να τη χαρακτηρίσω γιατί δεν μου πέφτει και λόγος. Τώρα για τους άλλους κυρίους δεν το γνωρίζω. Ειλικρινά δεν το γνωρίζω ότι είχαν πρόβλημα στο πόθεν έσχες, αλλά μου προκαλεί εντύπωση να έχουν πρόβλημα στο πόθεν έσχες. Να σας πω. Αν είναι κάτι τυπικό που δεν το γνωρίζω, πολλές φορές να με ενημερώσουν. Ένας δημοσιογράφος του Σταρ και ο αρχισυντάκτης και όλοι αυτοί που είναι πράγματι σπουδαίοι και γνωστοί, προβεβλημένοι δημοσιογράφοι, βλέπουν πρωτοσέλιδο σε μια μεγάλη αθηναϊκή εφημερίδα και βλέπουν ολόκληρο σαλόνι. Θα ήθελα να μπω στον πειρασμό να σας διαβάσω τα προβλήματα που έχουν οι άλλοι πλην Καλογρίτσα. Γιατί του Καλογρίτσα πια το ξέρουν όλοι. Επαναλαμβάνω, το θεωρείτε λογικό να μην καλύπτεται και θεωρείται παράλογο να σκέφτεται ο κόσμος ότι τούτοι εδώ τώρα συνονοηθήκανε για να κάνουν κόντρα στην κυβέρνηση και ξεχάσαν αν είχαν κόντρες και πάνε όλοι μαζί και έχουμε τώρα αυτό το σύριαλ? Το θεωρώ παράλογο. Αν υπάρχει τέτοιο θέμα, θα πρέπει να προβληθεί καταρχάς. Κατά δεύτερον, δεν είναι απαραίτητο κάποιο θέμα το οποίο παίζει μια εφημερίδα να το παίξουμε. Όχι, μιλάμε στο συγκεκριμένο, κύριε Βαρδινογιάννη, δεν είναι το κάποιο. Είναι αν τα πόθεν έσχες ανοίγει. Όχι, εδώ όμως έχουμε ένα μείζον θέμα. Τα πόθεν έσχες των καναλαρχών, των υπερθεματιστών. Κύριε Νικολόπουλε, να ολοκληρώσει λίγο, έχει δίκιο. Ναι, ας τοποθετηθεί. Εγώ μιλάω πάντα επί της αρχής. Σας λέω, αν υπάρχει το θέμα, επί της αρχής θα έπρεπε να παίξει. Δεν έχουμε διακρίσεις αν είναι ο κύριος Α ή ο κύριος Β. Με καλύψατε, κύριε Βαρδινογιάννη. Δεύτερον, για να απαντήσω στο συγκεκριμένο θέμα. Γιατί είπατε συγκεκριμένα πράγματα. Η Ελευθεροτυπία, δεν ξέρω πώς είναι η εφημερίδα των συντακτών, έβγαλε κάποιο δημοσίευμα. Ευθύνη έχεις να το παίξεις, συμφωνώ μαζί σας, αλλά πρέπει πρώτα να δεις αν αυτό είναι ακριβές ή όχι. Άρα λοιπόν, ευθύνη θα έχει να κάτσεις τώρα να κάνουν την έρευνά τους οι δημοσιογράφοι, και αυτή είναι η δική τους δουλειά, να δει, γιατί κάποιοι πολλές φορές, και το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα, γιατί είστε όλοι μέσα στο χώρο να λαμβάνετε δημοσιεύματα, ορισμένα δημοσιεύματα δεν είναι ακριβή. Άρα λοιπόν, για να είμαι συνεπής σε αυτά που κάνουμε σαν κανάλι, πρέπει να εξακριβώσουμε κατά πόσο αυτά ισχύουν. Σωστά. Αυτό ήθελα να πω, ότι αν έπρεπε να γίνει πράγματι ρεπορτάζ, όπως ας πούμε ότι ποιος εκτιμάει την ταινιοθήκη του Μέγκα. Την ταινιοθήκη του Μέγκα, ας πούμε, που την αποδεχθήκαμε όλοι. Όχι την αποδεχτήκαμε, εγώ δεν την αποδέχτηκα ότι η εκπομπή του Μαμαλάκη κάνει 28 εκατομμύρια ή τα στρομφάκια στο Άλτερ. Λοιπόν, αλλά εδώ έρχεται η Πειραιώς, που εσείς είσαστε μέτοχος και που φαντάζομαι ότι θεωρείτε ότι έχει μια σοβαρή διοίκηση χρόνια πολλά πριν, και λέει αυτό κάνει 100, πόσο έλεγε κύριε Λοβέρδο, 144 εκατομμύρια λέει. Αφήστε τώρα το καλαμπούρι, λέει, και για τον Κωνσταντακάτο τα ίδια λέγατε βοσκοτόπια. Και μάλιστα έχει υποβληθεί επενδυτικό σχέδιο στις κυβερνήσεις του φίλου μου του Αντρέα του Λοβέρδου,
του Νότιου του Μηταράκη. Αυτά οι δημοσιογράφοι του Σταρ περιμένουν τώρα να τα ακούσουν, που είναι τα αφεντικό τους εδώ από τον Νικολόπουλο, δεν τα ξέρουν. Κι όμως δεν τα παίξανε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικολόπουλο. Να απαντήσει ο κύριος Βαρδινογιάννης. Το ερώτημα είναι λοιπόν, ενώ συμφωνούμε για την έρευνα, όπως είπατε, ότι έπρεπε να γίνει, συμφωνούμε απόλυτα. Αυτό περίμενα να ακούσω και γι' αυτό και είπα, με καλύψατε. Όμως κάποιοι, αν δεν πήραν εντολή από εσάς, ακόμα χειρότερα, ερωτώ, μήπως παίζουν κάποιο παιχνίδι πολιτικό? Καταρχάς, γιατί είπατε πολλά. Το θέμα της δημοσιογραφίας και της έρευνας είναι θέμα των δημοσιογράφων και του μέσου το οποίο δουλεύουν. Θεωρώ ότι απάντησα το συγκεκριμένο ερώτημα. Τώρα, για ταινιοθήκες και αποτιμήσεις, οι τράπεζες και οι οργανισμοί έχουν τον τρόπο να αποτιμήσουν με έναν τρόπο κάποια πράγματα. Τώρα, δεν είναι σίγουρα το ίδιο πράγμα οικόπεδα και ταινιοθήκες. Είναι διαφορετικά πράγματα. Κάποια στιγμή πολλοί λέγανε ότι είναι μια μεγάλη περιουσία να έχει οικόπεδα και τα αποτιμούσαν σε τρελά νούμερα και έχουν δοθεί δεκάδες, εκατοντάδες δάνεια πάνω σε οικόπεδα που τώρα είναι μόνο βοσκότοποι. Για να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Η μια ταινιοθήκη έχει μια αξία για ένα κανάλι σίγουρα μεγάλη. 10 εκατομμύρια λέει ότι δίνουν μόνο στο Μέγκα τώρα. Είναι αλήθεια ότι ήρθαν οι καινούργοι και προσφέρουν 10. Ούτε 600 ούτε 710. Ναι, αν αυτή τη στιγμή έχει μπει το κανάλι σε μια διαδικασία να πουλήσει την ταινιοθήκη, δεν το γνωρίζω. Οι καινούργοι θα θέλουν να την πάρουν 10, διότι προφανώς έχει πληρώσει 70 και θα θέλει να πάρει την ταινιοθήκη 10. Από την άλλη πλευρά, αποδεικνύεται από τα τελευταίους μήνες ότι όντως η ταινιοθήκη του Μέγκα έχει αξία. Διότι το Μέγκα παίζει μόνο την ταινιοθήκη του. Και παρόλα αυτά έχει μια σημαντική ακροματικότητα με οποία του αποφέρει έσοδα. Τα οποία κατ' επέκταση αποφέρουν έσοδα στην τράπεζα. Γιατί αυτή έχει δεσμεύσει τους λογαριασμούς του Μέγκα. Άρα λοιπόν υπάρχει μια αξία. Πόσο μεγάλη είναι δεν τη γνωρίζω. Και ούτε σε θέση να απαντήσω αυτό το ερώτημα. Άρα λοιπόν, για να απαντήσω συγκεκριμένα, θεωρώ ότι τα κανάλια έχουν την αξία τους και σαν κανάλια και σαν ταινιοθήκη. Μια τελευταία ερώτηση. Εύχομαι να μην χρειαστεί να μάθουμε ποια είναι η αξία η πραγματική της ταινιοθήκης. Και το λέω ειλικρινά. Κύριε Βαρδινογιάννη, ένας εκ των δύο του Περούκα Γκέιτ ήταν από το Σταρ. Εσείς το κανάλι αντέδρασε. Βέβαια, ξέρουμε όλοι ότι στην αρχή είπαν ψέματα είναι αυτά, τι βλακίες είναι αυτά που λέτε, δεν έγινε ποτέ. Μετά το μάζεψαν, μετά είπαν και τι έγινε, μέχρι πάντως που φτάσαμε ευτυχώς στην κατάληξη που είπαν εμείς δεν θέλουμε να έχουμε έναν τέτοιο δημοσιογράφο στο Σταρ. Ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω πώς ακούσατε τη δήλωση του Υπουργού Επικρατείας που λέει ότι είναι ευθύνη αυτών που τους έβαλαν να κάνουν ό,τι έκαναν και μάλιστα είναι μεγαλύτερη και λέει δεν αφορά μόνο τους ίδιους, συνεχίζει μια άλλη ανακοίνωση, αλλά και όσους ανέθεσαν τη συγκεκριμένη αποστολή. Θεωρείτε ότι πρέπει να γίνει άρση του τηλεφωνικού απορρίτου για να δούμε εάν πραγματικά έχει βάση αυτή η δημόσια καταγγελία υπευθύνου λειτουργού, για να μάθουμε δηλαδή υπήρχε κάποιος που παρακολουθούσε, που έπαιρνε από εκεί, τους έλεγε κάνατε δεν κάνατε, ή να το αφήσουμε έτσι και να σέρνεται και να λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Και το λέω γιατί πράγματι η χώρα είναι μικρή, το ξέρετε, και νομίζω ότι δεν θα θέλατε ούτε εσείς να υπάρχει που λέει και ο λαός μίγα στο σπαθί σας. Το ίδιο αν είχα τον κύριο Κοντομινά απέναντί μου, θα τον ρωτούσα, μιας και δεν ήταν στη δίκη εδώ, προτίμησε να μην είναι στη δίκη κατηγορούμενος, να είναι δεν ξέρω για δουλειές στην Αμερική, θα τον ρωτούσα να μην λένε και για σένα κύριο Κοντομινά, να γίνει άρση του απορρίτου. Ευχαριστούμε πολύ. Καταρχάς, κύριε συνάδελφε, λίγο ησυχία. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι οι συγκεκριμένοι κύριοι δημοσιογράφοι. Δεν σας ακούω κύριε Βαρδινογιάννη, με συγχωρείτε. Καταρχάς λέω, είναι ο δημοσιογράφος για τον οποίο μιλάτε που συνεργάζεται με το Σταρ είναι εξωτερικός συνεργάτης. Καταρχάς. Δεύτερον, το θεωρώ ένα θέμα που έχει πάρει διάσταση μεγάλη. Σωστά, λάθος δεν θα το κρίνω, ούτε εδώ για να κάνω πολιτική συζήτηση. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι οποιοδήποτε μπορεί να ακολουθεί ή να παρακολουθεί δημόσια πρόσωπα. Τώρα έτυχε αυτή να δημοσιογράφη. Τώρα ποιος τους έβαλε,
Δεν το γνωρίζω. Παρακολουθεί, είπατε, κύριε Βαρδινογιάννη. Να παρακολουθεί με την έννοια ότι είσαι ένα δημόσιο πρόσωπο και προσπαθεί όλος και με περούκα. Εγώ στην οποιοδήποτε, στην Μύκονο, ας πούμε, θα βγάζω φωτογραφίες. Ένα δημόσιο πρόσωπο παρακολουθεί από διάφορους. Η λέξη παρακολουθεί έχει μια άλλη έννοια. Εντάξει, δεν θέλω να το πω έτσι. Να πω ωραία, ας το αφαιρέσουμε γιατί δεν το αποσύρεται. Να προσπαθεί να κάνει ρεπορτάζ. Και με περούκα. Θα του επιτρέπατε και... Δεν ξέρω τη λεπτομέρεια. Αυτό έγινε... Είναι λεπτομέρεια, κύριε Βαρδινογιάννη. Μα δεν γνωρίζω καθόλου. Αυτό... Εδώ τώρα, αν γινόταν σε μια άλλη χώρα αυτό, συγκλονίζει το Πανελλήνιο τώρα. Έχει φωτογραφία εδώ. Να πω κάτι. Να σας πω κάτι. Σας είπα, το θεωρώ φυσιολογικό. Θα κάνουμε συζήτηση αργότερα μεταξύ μας. Ο κύριος Βαρδινογιάννης τώρα είναι εδώ. Φυσιολογικό. Σας παρακαλώ, αφήστε τον κύριο Βαρδινογιάννη. Κύριε Βαρδινογιάννη, με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Θεωρώ λογικό. Σας παρακαλώ. Να θέλετε να... Ο κύριος Λοβέρδος, μην τον παρεξηγείτε, είναι δικηγόρος και νιώθει την ανάγκη πολλές φορές να κάνει το συνήγορο του μάρτυρος. Αλλά εσείς σήμερα δείξατε ότι δεν το έχετε ανάγκη αυτό. Κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε. Κύριε Βαρδινογιάννη, ξέρετε ότι υπέγραψε κιόλας. Υπέγραψε ο δικηγόρος. Δεν ακούει. Τώρα του είπα ότι έχει δίκιο. Είναι καταδικαστέο. Αλλά αυτό γινόταν 20 χρόνια. Αλλά επειδή στο μυαλό του έχει το σενάριο με το οποίο έχει έρθει, λέει όλα αυτά. Σας παρακαλώ. Εγώ ρώτησα τον κύριο Βαρδινογιάννη, όχι τον κύριο Λοβέρδο. Λοιπόν, αφήστε λιγάκι. Εάν το Σταρ μπορεί να υιοθετεί την παρακολούθηση με περούκα ή ακόμα και την πλαστογραφία. Λοιπόν, αυτό ρωτάω. Κύριε Νικολόπουλε, σας παρακαλώ, κύριοι συνάδελφοι. Κύριοι συνάδελφοι, ελπίζω να μην έχετε κουραστεί. Μα τώρα μου έχετε δημιουργήσει πρόβλημα. Λοιπόν, ξεκίνησα... Κύριε Βαρδινογιάννη, με συγχωρείτε. Κύριε Βαρδινογιάννη, παρακαλώ πολύ, κύριοι συνάδελφοι. Εδώ έχουμε, κύριε Βαρδινογιάννη, θα σας πω εγώ. Πιο εύκολη συζήτηση. Μπορώ να ολοκληρώσω λίγο. Να σας πω κάτι, κύριε Βαρδινογιάννη. Θα σας πω εγώ να ξεκινήσετε την απάντηση. Έχουμε τον κύριο Σαρίδη και θα κάνουμε και ένα μικρό διάλειμμα μετά. Να κρατήσουμε λίγο τη διαδικασία. Το ερώτημα αφορά το γεγονός αυτό το οποίο παρουσίασε ο κ. Νικολόπουλος. Αν καλύπτει το ΣΤΑΡ ως διοίκηση ή ως ιδιοκτησία εν γέννη τη συμπεριφορά αυτή και τη λειτουργία αυτή, αν υπήρχαν εντολές και αν υπάρχει πρόταση για άρση απορρίτου. Ωραία. Παρακαλώ, κύριε Βαρδινογιάννη. Να πω, λοιπόν, καταρχάς είμαστε εκτός διαδικασίας διότι συζητάμε τα δάνεια του ΣΤΑΡ και μπήκαμε τώρα για τις περούκες. Δεύτερον, ναι, έχει σημασία, γενική σημασία. Δεν έχω να απαντάω σε τέτοια πράγματα, αλλά θα το απαντήσω. Ξεκίνησα από το γεγονός ότι ένα δημόσιο πρόσωπο ενδεχομένως να παρακολουθείτε σε εισαγωγικά ή να ακολουθείτε με σκοπό να κάνει κάποιο ρεπορτάζ. Το έχουμε υποστεί όλοι σαν δημόσια πρόσωπα. Ως εκ τούτου, ήθελα να καταλήξω, αλλά δεν με αφήσατε. Θεωρώ ότι η άρση τηλεφωνικού απορρίτου για τέτοια θέματα είναι λίγο τραβηγμένο, σαν, ας το πούμε, σαν λύση, σαν να βρούμε ποιος τελικά ήταν αυτός ο κακός άνθρωπος που έβαλε κάποιον να παρακολουθούν. Είναι καταδικαστέο. Από την πρώτη στιγμή το καταδικάσαμε στο κανάλι, πήραμε τα μέτρα μας. Δεν είναι δεδομένο ότι είναι υπάλληλος του καναλιού και θεωρώ ότι έδωσε αυτοβούλος. Είναι απόλυτα καταδικαστέο όλο το σκηνικό το οποίο εξελίχθηκε και νομίζω ότι κάνουμε ξεκάθαρη τη θέση μας. Δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Απλώς επειδή θέσατε το θέμα απορρίτου, δεν νομίζω ότι έγινε κάποιο έγκλημα. Θεωρώ ότι ήταν απαράδεκτος ο τρόπος, έξω από δημοσιογραφική διοντολογία, έξω από οτιδήποτε. Αλλά τώρα τραπεζικού απορρίτου να σηκώσουμε τότε, εντάξει, δεν έγινε κάποια απάντηση. Ο Υπουργός, σας διάβασα τι λέει. Ο Υπουργός λέει ότι υπάρχουν κάποιοι από πίσω. Εγώ γι' αυτό πήρα την ευκαιρία να κάνω και σε εσάς την ερώτηση και στη Βουλή. Γιατί υπάρχει και πλαστογραφία. Δεν είναι μόνο τώρα ότι μας χαρευτήκανε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Νικολόπουλε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Θα τους καλέσω στο καρναβάλι της Πάτρας. Παρακαλώ πολύ, ευχαριστώ. Ο κύριος Σαρίδης λίγο. Το λόγο επιπροσωπικού για 30 δεύτερα. Το διευκρινίσατε ότι είναι καταδικαστέο. Όχι, τώρα. Επιπροσωπικού. 30 δεύτερα, σας παρακαλώ. Κοιτάξτε, αυτό που έβαλε ο συνάδελφος είναι πολύ σοβαρό. Και εγώ αυτά που είπα ήταν για να τον υποστηρίξω επί του προκειμένου. Ακούστε, οι μέθοδοι αυτής της ας πούμε παρακολούθησης του ρεπορτάζ είναι μέθοδες αλήτικες που προσβάλλουν την προσωπικότητα του ανθρώπου, παρισφρεί οχι με τη μορφή του ρεπόρτερ στην ιδιωτική του ζωή, είτε είναι δημόσιο είτε μη δημόσιο πρόσωπο, έχει την ίδια απαξία. Θέλω να το καταδικάσω. Να πει το λόγο του. Θέλω να το καταδικάσω
θέλω να το καταδικάσω ως δημοκρατική συμπαράταξη αυτό και να θυμίσω στους συναδέλφους ότι επί αντίστοιχων τέτοιων πρακτικών στο παρελθόν δεν είχαμε φωνή συμπαράστασης από άλλα κόμματα. Και ίσως τώρα που γίνεται αυτό σε βάρος υπουργού της κυβέρνησης αυτής, αλλά που έχει την καταδίκη, θεωρώ την ομόφωνη, όλων των κομμάτων, να μην έχουμε στο μέλλον παραφαινόμενα να τα υφίσταται άλλος αυτά και να μην έχει την υποστήριξη των υπολείπων κομμάτων του πολιτικού συστήματος. Είναι μια καλή ευκαιρία να τραβήξουμε μια γραμμή και να μην θεωρούμε ότι ό,τι θίγει αντίπαλο το ανεχόμαστε αν δεν το υποστηρίζουν. Αυτό ήθελα να πω, συνάδελφοι. Εγώ θα περίμενα να πείτε ότι συμφωνείτε και στην άρση του τηλεφωνικού απορρίτου, να σας πω. Θα τοποθετηθούν συνέχεια. Ο κύριος Σαρίδης για 15 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Δεν θα εξαντλήσω τον χρόνο μου. Οι προλαλήσαντες συνάδελφοί μου έχουν καλύψει μεγάλο μέρος των ερωτήσεων που θα έκανα. Να καλωσορίσω τον κύριο Βαρδιλογιάννη στην Επιτροπή μας. Κύριε Βαρδιλογιάννη, ποια η άποψή σας, θα ξεκινήσουμε κάπως έτσι, ποια η άποψή σας για τα ποσά τα οποία δόθηκαν για τις άδειες εθνικής εμβέλειας από τους υπερθεματιστές, τα νούμερα τα οποία δόθηκαν, τα ποσά τα οποία δόθηκαν, είσαστε άνθρωπος επαγγελματίας, έχετε ασχοληθεί με τα κανάλια, ποια είναι η άποψή σας για αυτά τα νούμερα? Νομίζω ότι απαντήσαμε με την προσφορά που κάναμε. Και από εκεί και πέρα ήταν ένας διαγωνισμός ο οποίος νομίζω έφερε τα περισσότερα έσοδα που μπορούσε να φέρει και είχε την επιτυχία αυτή. Τώρα, κατά πόσο είναι βιώσιμο αυτό το σχήμα είναι κάτι το οποίο θα μείνει. Εσείς, σαν επιτυχημένος δηλαδή επιχειρηματίας, τα νούμερα αυτά τα θεωρείτε μεγάλα? Πολύ? Θεωρώ ότι έχουν μεγάλο ρίσκο η προσπάθεια να αποτύχει. Αλλά δεν μπορώ να τα εκτιμήσω. Μπορεί να έχω κάνει λάθος. Δεν είναι απαραίτητο να είμαι ο σωστός και άλλοι να είναι λάθος. Στις επιχειρήσεις κάποιος κάνει λάθος, κάποιος είναι ο σωστός. Και εκεί παίζεται το παιχνίδι των επιχειρήσεων. Πού θα ποντάρεις το μέλλον. Δύο διαφορετικά κανάλια, το Star και το Mega, και στα δύο έχετε ποσοστό, σε άλλο περισσότερο, σε άλλο λιγότερο. Δύο διαφορετικές πολιτικές από εσάς. Από πού προήλθε αυτό? Πώς προήλθε αυτό? Δύο διαφορετικές πολιτικές. Όσον αφορά το θέμα των δανείων, στο δάνεια του Star και στα δάνεια του Mega. Κοιτάξτε, το Men Star αποτελεί η οικογένειά μου στο σύνολό της, ο μοναδικός μέτοχος. Άρα έχουμε την απόλυτη ευθύνη απέναντι στο κανάλι σαν διοίκηση και στον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόμαστε την περιουσία που μας ανήκει. Στο άλλο είμαστε μέτοχοι. Είναι πολύ φυσιολογικό όταν είσαι ένας μέτοχος, παρόλο που πολλές φορές γινόντουσαν αποφάσεις ομόφωνα, πολλές φορές υπήρχε μια καλό κλίμα, να βρεθείς κάποια στιγμή σε κάποιες θέσεις όπου δεν θα συμφωνήσεις. Ως εκ τούτου, είναι φυσιολογικό να έχεις οι θέσεις αυτές καταγραφόντουσαν, να το πω έτσι, στα διοικητικά συμβούλια που γινόντουσαν και ήταν καταγεγραμμένες οι διαφορετικές θέσεις τις οποίες παίρνατε εσείς. Υπήρχαν διάφορες συζητήσεις, δεν είναι μόνο στα διοικητικά συμβούλια. Υπήρχε μια τοποθέτηση κάποιες φορές που πολλές φορές συμφωνούσαμε, πολλές φορές διαφωνούσαμε. Υπήρχε ένα γενικότερο καλό κλίμα. Η προσπάθεια ήταν συνήθως να παίρνονται ομόφωνα οι αποφάσεις, που δυστυχώς με τα χρόνια της κρίσης, όσο πιο πολύ δυσκολεύει η διαχείριση, τόσο πιο πολύ δύσκολο να παίρνονται και ομόφωνες αποφάσεις, να υπάρχει σύμπνοια στις αποφάσεις. Σωστά. Βγήκατε εκτός του διαγωνισμού για τα κανάλια εθνικής εμβέλειας. Υπάρχουν και περιφερειακές άδειες. Τις υποτιμάτε τις περιφερειακές άδειες? Δηλαδή βλέπετε ότι δεν έχουν την ίδια δυναμική όπως έχουν οι εθνικές? Δεν οπωσδήποτε οι εθνικές άδειες, αν υπάρχουν άδειες, ας ονομάσουμε άδειες, το να εκπέμπεις πανελλαδικά έχει άδεια δυναμική το κανάλι. Οι περιφερειακές ακόμα εκκρεμεί η αδειοδότησή τους. Δεν γνωρίζω πώς θα δει. Εκκρεμούν πολλά πράγματα, να είμαστε. Λέω ότι αν ακολουθήσουμε ένα άλλο μοντέλο τηλεοπτικού τοπίου, σε άλλες χώρες υπάρχουν τοπικά κανάλια τα οποία παίρνουν το υλικό από ένα κεντρικό κανάλι και παίζουν το ρόλο του αναμετάδοτη. Γιατί περιφερειακή άδεια να θεωρήσουμε ότι θα είναι και η Αττική και η Θεσσαλονίκη, δηλαδή με πολύ μεγάλες ακροαματικότητες, με πολύ μεγάλα νούμερα. Ναι, είναι κάποιες εναλλακτικές, αλλά αυτές όλες οι εναλλακτικές είναι σε ένα θολό τοπίο και με αβέβαιο το μέλλον της τηλεόρασης στο σύνολό της, βέβαια. Έτσι, δεν είναι μόνο στις άδειες. Ποιος είναι ο ρόλος των... είχαν έρθει άνθρωποι
στις προηγούμενες επιτροπές έγινε αυτή η ερώτηση και σε εκείνους τους επιχειρηματίες οι οποίοι είχαν έρθει εδώ. Ποιος ο ρόλος των ιδιωτικών καναλιών στην πορεία προς την κρίση? Έχουν ευθύνη τα ιδιωτικά κανάλια στην πορεία αυτή προς την κρίση τα τελευταία 6 μνημονιακά χρόνια στην Ελλάδα? Δηλαδή πιστεύετε ότι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο χειραγώγησαν αντιλήψεις? Νομίζω ότι δίνεται πολύ μεγάλη βαρύτητα και μεγάλη, ας το πούμε, ευθύνη σε ένα μέσο το οποίο απλώς απεικονίζει μια πραγματικότητα. Είναι πολύ δύσκολο στην τηλεόραση, ειδικά στις ειδήσεις, να μην παίζει στην πραγματικότητα που υπάρχει. Μπορεί βέβαια κάποιες στιγμές να μην παίζονται κάποια πράγματα ή άλλα, τα οποία τις περισσότερες φορές μπορώ να σας πω ότι είναι θέματα επιλογής αν θα παίξουν τα νούμερα ή όχι. Δεν θεωρώ ότι τα κανάλια παίξανε καθοριστικό ρόλο στην κρίση, την κάνανε χειρότερη την κρίση. Σίγουρα κάποια πράγματα υποθήκαν με έναν τρόπο που ίσως έπρεπε να υποθούν διαφορετικά, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο είμαστε σε μια ελεύθερη δημοκρατία και ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, φαντάζομαι. Αλλά δεν νομίζω ότι τα κανάλια παίξανε ρόλο καθοριστικό για να φτάσουμε σε χειρότερα επίπεδα κρίσης. Υπάρχει διαπλοκή στην Ελλάδα, κύριε Βαρδινογιάννη? Διαπλοκή με την έννοια... Με την έννοια των συμφερόντων με μεταξύ... Με την καλή έννοια ή με την κακή? Με την καλή έννοια υπάρχει πολύ διαπλοκή. Με την καλή. Δεν θα εξετάζαμε την καλή εδώ. Όλοι διαπλεκόμαστε με όλους. Έχουμε κοινωνικές σχέσεις. Προφανώς, για να είμαστε εδώ πέρα θα έχετε υπόνοιες ότι υπάρχει διαπλοκή. Εγώ δεν μπορώ να σας διαφωτίσω, γιατί δεν έχω εμπλακεί σε τέτοιες διαδικασίες. Ελπίζω να βγάλετε κάποιο αποτέλεσμα από την... Στην πορεία σας, σαν ιδιοκτήτης των δύο αυτών καναλιών, έχει υποπέσει στην αντίληψή σας προσπάθεια επηρεασμού από πολιτικούς στο να προβάλλετε κάποιον πολιτικό περισσότερο από κάποιους άλλους σε εκπομπές, σε τέτοια? Έχει πέσει στην αντίληψή σας, δηλαδή? Έχει πέσει στην αντίληψή μου, αλλά είναι και θεμιτό κάποιος να θέλει να προβάλλεται. Δηλαδή, είναι πολύ φυσιολογικό κάποιος να πάρει το διευθυντή ειδήσεων να θέλει να παίξει κάποιο θέμα. Είναι μέσα στη ζωή αυτά τα πράγματα. Έτσι. Νομίζω ότι και τα κανάλια παίρνουν μέλη του Κοινοβουλίου, οι κόμματα και τα site μιλάνε και σε εφημερίδες. Είναι λίγο περίεργο να μην το κάνεις. Από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα πώς γίνεται αυτό. Μάλλον δεν είναι θέμα αν γίνεται, είναι πώς διαχειρίζεται το κάθε μέσο αυτή τη σχέση που αναπτύσσεται. Δεν νομίζω λοιπόν ότι είναι παράλογο, ούτε διαπλοκή, οποιοσδήποτε πολιτικός, από τον Πρωθυπουργό στον τελευταίο βουλευτή της χώρας, να συζητάει με τα μέσα ενημέρωσης, γιατί είναι μέρος και της δουλειάς τους. Τώρα, πώς διαχειρίζονται τα μέσα ενημέρωσης αυτή τη σχέση που αναπτύσσεται και πώς, θα έλεγα, το εκμεταλλεύονται σε εισαγωγικά, είναι άλλο θέμα και το οποίο, αν το εκμεταλλεύονται με κακό σκοπό, είναι απόλυτα καταδικαστέο και δεν θα πρέπει να γίνεται. Υπήρξε περίοδος, μία τελευταία ερώτηση, υπήρξε περίοδος που βρισκόσασταν εσείς ή σχήμα συμφερόντος σας ταυτόχρονα στη μετοχική σύνθεση ενός τραπεζικού ιδρύματος και ενός μέσων μαζικής ενημέρωσης? Διοικητικά ήμουνα μέλος της Τραπέζης Πειραιώς μέχρι το 2012-2013, κάπου εκεί πέρα. Σε άλλο μέλος, σε άλλο μέσω ενημέρωσης δεν ήμουν σε διοικητικό συμβούλιο, δεν είχα τέτοια θέση. Μόνο στην Τράπεζα Πειραιώς. Στην Τράπεζα Πειραιώς παράλληλα με το ΣΤΑΡ? Καμία σχέση με το ΣΤΑΡ, δεν έχω κάποια διοικητική θέση. Δεν έχετε. Παράλληλα με το ΜΕΓΑ? Ούτε. Ούτε με το ΜΕΓΑ. Μάλιστα. Δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Κύριοι συνάδελφοι, να κάνουμε ένα 10 διάλειμμα για να πάρουμε μια ανάσα μόνο. Δεν ξέρω. Θα μου πείτε εσείς. Τώρα είναι και κάποιοι έξω. 4, εγώ 5, 6. Εντάξει, ας κάνουμε. Δεν είναι. 10 λεπτάκια. Δηλαδή. Η Βουλή των Ελλήνων ανοίγει τις πύλες της και ξεναγεί τους Έλληνες πολίτες σε χώρους, εγκαταστάσεις και κοιμήλια που δεν είναι προσβάσιμα κατά τη διάρκεια των συνήθων ξεναγήσεων στο κτίριο. Το Σαββατοκύριακο 24 και 25 Σεπτεμβρίου οι επισκέπτες
θα έχουν την ευκαιρία να δουν από κοντά υλικά τεκμήρια μιας άγνωστης ιστορίας ανεκτικότητας που συνδέεται με τους Μικρασιάτες πρόσφυγες του 1922. Να επισκεφθούν για πρώτη φορά το γραφείο του Προέδρου και να θαυμάσουν τον φιλοτεχνημένο από Μικρασιάτες πρόσφυγες εσωτερικό διάκοσμο. Να ενημερωθούν για τη συμβολή του κτηρίου της Βουλής στη στέγαση των προσφύγων της Μικρασιατικής καταστροφής και να διαπιστώσουν ότι η ιστορία του πιο εμβληματικού κτηρίου της ελληνικής δημοκρατίας συνυφαίνεται και εμπερικλεί ιστορικούς απόϊχους διωγμούς και βίας, ανεκτικότητας και υποδοχής ανθρώπων και πολιτισμών. Η πρωτοβουλία εντάσσεται στο πλαίσιο προγράμματος του Συμβουλίου της Ευρώπης για τις Ευρωπαϊκές ημέρες πολιτιστικής κληρονομιάς και για φέτος υλοποιείται με θέμα «Διωγμοί, παλιές και νέες ιστορίες γύρω από τη βία και την ανεκτικότητα». Αυτό το Σαββατοκύριακο, 24 και 25 Σεπτεμβρίου, η Βουλή των Ελλήνων ανοίγει τις πύλες της στην ιστορία. Κρατήσεις θέσεων στα τηλέφωνα 210 36 92 429 και 210 36 92 106. Ο Σπυρίδων Βαλεωρίτης γεννήθηκε στη Λευκάδα το Μάιο του 1819. Η οικογένειά του κατάγονταν από την Ήπειρο και πρόγονός του ήταν ο ονομαστός αρματολός Χρήστος Βαλαώρας. Σπούδασε αρχικά στην Ιόνια Ακαδημία και νομικά στο Παρίσι το 1837. Επανήλθε στο νησί του το 1843, όπου νυμφεύθηκε τη Μαρία Ρόζα Στεφάνου. Το 1849 εξελέγει βουλευτής της Ιωνίου Βουλής. Υπήρξε αντίθετο στην Ιόνια Βουλή του πρώτου εξαδέλφου του Αριστοτέλη Βαλεωρίτη, ο οποίος είχε ταχθεί ανοιχτά υπέρ της ένωσης των Επτανήσων με την Ελλάδα. Αργότερα όμως, όταν τα Επτάνησα ενώθηκαν με την Ελλάδα, ο Σπυρίδων Βαλεωρίτης εξελέγει βουλευτής στη Βουλή των Ελλήνων. Αρχικά είχε εκλεγεί πληρεξούσιος Λευκάδας στη δεύτερη Εθνοσυνέλευση του 1862. Αργότερα εξελέγει κατ' επανάληψη βουλευτής Λευκάδας από το 1867 έως το 1874 και από το 1879 έως το 1885. Στις 26 Ιανουαρίου 1866 διορίστηκε υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση του Μπενιζέλου Ρούφου. Στις 26 Δεκεμβρίου 1868 τοποθετήθηκε υπουργός οικονομικών στην κυβέρνηση Δημητρίου Βούλγαρη. Τέλος, στις 27 Δεκεμβρίου 1869 ανέλαβε το Υπουργείο Εξωτερικών στην κυβέρνηση Θρασίβου Λουζαΐμι και το 1879 ανέλαβε προσωρινά και το Υπουργείο Στρατιωτικών. Το 1875 η κυβέρνηση Δημητρίου Βούλγαρη τον τοποθέτησε πρεσβευτή στη Στοκχόλμη, την Κοπενχάγη και το Λονδίνο. Αποστολή του στη Βρετανική πρωτεύουσα ήταν να βολιδοσκοπήσει τις προθέσεις των Άγγλων για το ενδεχόμενο κατάργησης του δημοκρατικού πολιτεύματος στην Ελλάδα. Η αγγλική κυβέρνηση απέρριψε αυτό το ενδεχόμενο και η κυβέρνηση Χαρίλαου Τρικούπη, που ήλθε εντωμεταξύ στην εξουσία, τον ανακάλεσε στην Αθήνα. Ο Σπυρίδων Βαλεωρίτης, μετά το θάνατο του Αλέξανδρου Κουμουνδούρου, ακολούθησε το Χαρίλαο Τρικούπη και στις 26 Φεβρουαρίου 1882, με το παλαιό πάντα ημερολόγιο, εξελέγει πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων με 127 θετικές ψήφους έναντι 76 που έλαβε ο αντίπαλός του Αντώνης Μαυρομιχάλης. Ο Βαλεωρίτης ασχολήθηκε με μεταφράσεις πολιτικών συγγραμμάτων από τη γαλλική γλώσσα. Μεταξύ άλλων, άρχισε να μεταφράζει και το έργο του Μοντεσκέ «Το πνεύμα των νόμων», το οποίο τελικά άφησε ημιτελές λόγω του θανάτου του. Τιμήθηκε με πολλά ξένα και ελληνικά παράσημα. Μετά το τέλος του 1885 αποχώρησε από την πολιτική και ιδιώτευσε. Πέθανε στην Αθήνα στις 30 Ιουλίου 1887 και τάφηκε στη γενέτειρά του τη Λευκάδα σύμφωνα με την επιθυμία του. Πρόεδροι της Βουλής. Μια έκδοση καρπός πολυετούς προσπάθειας ομάδας ειδικών και των στελεχών του Ιδρύματος της Βουλής των Ελλήνων με θέμα τους Προέδρους της Βουλής, της Γερουσίας και των Εθνοσυνελεύσεων από το 1821 έως το 2008. Πρόεδροι της Βουλής. Η έκδοση περιλαμβάνει τα βιογραφικά σημειώματα και χαρακτηριστικά κείμενα των 85 Προέδρων της Βουλής και των 9
της Γερουσίας και των Εθνοσυνελεύσεων. Πρόεδροι της Βουλής. Μια σημαντική συμβολή στην ιστορία του κοινοβουλευτισμού της Ελλάδος. Να καθίσετε λίγο για να ξεκινήσουμε. Συνεχίζεται η συνεδρίαση της Εξεταστικής Επιτροπής. Είναι ο κύριος Βαρδινογιάννης μαζί μας. Έχουν ζητήσει το λόγο μέχρι στιγμής 6 συνάδελφοι. Να ξεκινήσουμε με την κυρία Καβαδία για 8 λεπτά. Κύριε Βαρδινογιάννη, είπατε απαντώντας νωρίτερα σε ερωτήσεις, διαβάζω κατά λέξη, πως κακώς δεν είχε γίνει διαγωνισμός επί τόσα χρόνια και μάλιστα χαρακτηρίσατε ως μεγάλη επιτυχία το ποσό που συγκεντρώθηκε, εκφράζοντας βεβαίως τις επιφυλάξεις σας κατά πόσο θα είναι βιώσιμα τα σχήματα τα οποία θα προκύψουν. Βεβαίως εδώ θα πρέπει να πω ότι προκαλεί εύλογα ερωτηματικά πώς επιχειρηματίες του δικού σας βεληνικούς επί τόσα χρόνια επένδυαν σε επιχειρήσεις των οποίων το στάτους ήταν, αν μη τι άλλο, έολο, αλλά αυτό είναι μια άλλου είδους συζήτηση. Σκόπευα να σας ρωτήσω για τα μελλοντικά σχέδια του ΣΤΑΡΣ και αγραφήσατε σε αδρές στην αλήθεια γραμμές ότι γίνονται συζητήσεις, ότι εξετάζετε όλα τα ενδεχόμενα. Φαντάζομαι ότι μέσα στα μελλοντικά αυτά σχέδια είναι και η διασφάλιση όλων των θέσεων εργασίας του ΣΤΑΡ. Καταρχάς είπα πολύ σωστά ότι κακώς δεν είναι ο διαγωνισμός. Αυτό δεν σημαίνει ότι είπα ότι καλώς έγινε ο καινούριος, για να ξεκαθαρίζουμε τη θέση μας. Δεν είπα ότι καλώς έγινε ο διαγωνισμός. Δηλαδή είπα κακώς δεν έγινε για να πάρθουν οι άδειες. Έτσι. Κακώς. Τώρα καλώς δεν είπα ότι έγινε και καλώς ο διαγωνισμός για να μην υπερβάλλουμε. Έτσι. Είπα ότι μου έκανε μεγάλη εντύπωση το τίμημα και αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε όλοι ότι την εποχή μας αυτά τα λεφτά είναι υπερβολικά χρήματα. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεν πιστεύω ότι προκαλεί κανένα εντύπωση στην Ελλάδα να λειτουργούν επιχειρήσεις με προσωρινές άδειες και με προσωρινά σχήματα και δεν ξέρω τι. Επί 25 χρόνια είχαν δοθεί κάποιες άδειες, οι οποίες ουδέποτε μονιμοποιήθηκαν και με αυτό το σχήμα προχωρήσανε όλες οι επιχειρήσεις. Με αυτόν τον τρόπο δανειοδοτηθήκανε, μπήκαν στα χρηματιστήρια και κάνουν αυτό που κάνουν. Είναι λοιπόν φυσιολογικό. Κατά την άποψή σας ήταν ένα καθεστώς το οποίο έπρεπε να συνεχίσει να υφίσταται όπως μέχρι τώρα ή καλώς μπαίνουν κάποιοι κανόνες, ακόμα και αν έχετε τις ενστάσεις σας σε ό,τι αφορά τους κανόνες? Απλή λογική, πολύ απλή. Ένα λάθος δεν το διορθώνεις με ένα άλλο λάθος. Αυτή είναι η πρώτη βασική αρχή. Δεύτερον, όταν δεν παίρνεις τα δεδομένα που έχουν διαμορφωθεί σε ένα τοπίο και αποφασίζεις κάτι, θα πρέπει να έχεις και συναίσθηση τις επιπτώσεις που έχει αυτή η απόφαση που παίρνεις. Λέω λοιπόν, όταν έγινε η μετάβαση από την πλήρη κρατική τηλεόραση στην ιδιωτική, ήταν μια καλή ευκαιρία να ξεκινήσει από τη σωστή βάση. Για λόγους που δεν γνωρίζω, αλλά προφανείς λόγους, διότι κάποιοι δεν το θέλανε, δεν έγινε ο διαγωνισμός. Αυτοί που δεν το θέλανε όμως είναι αυτοί που σήμερα κουνάνε το δάχτυλο. Αυτό έτσι να το επισημάνουν. Δεν ξέρω. Λέω, αυτοί οι οποίοι δεν θέλανε, εννοώ ότι η εναλλαγή στην εξουσία ήταν από δύο συγκεκριμένα κόμματα. Θέλω να πω ότι καλό είναι να ακούγονται τα πράγματα. Μπορείτε να μου αφήσετε λίγο. Εγώ δεν είμαι εδώ. Δεν είμαι κομμάτων προέκταση. Κάποιοι το κάνανε. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ήταν και κάποια εποχή κάναμε και μεικτές κυβερνήσεις εκείνη την εποχή. Δεν θυμάμαι, να σας πω την αλήθεια, πώς και γιατί έγινε. Η πραγματικότητα όμως και η ζωή τα έφερε έτσι, που στα σχεδόν 25 χρόνια τηλεόρασης δημιουργηθήκαν κάποιοι φορείς, κάποιοι οργανισμοί, υπήρχε μια δυναμική σε ένα χώρο. Τώρα, αν μετά από 25 χρόνια, που έχει αλλάξει εντελώς η τεχνολογία της τηλεόρασης, που βρισκόμαστε στην μεγαλύτερη κρίση που έχει αντιμετωπίσει ποτέ η χώρα μας, που έχει διαμορφωθεί ένα περιβάλλον ενός χι ανταγωνισμού, είναι το σωστό να γίνει ένας διαγωνισμός περιοριστικός? Δεν θεωρώ ότι είναι σωστό. Επί της αρχής. Τώρα λοιπόν, υπήρχαν διάφοροι άλλοι τρόποι να δοθούν χρήματα, αν ήταν θέμα αδειοδότησης, που δεν είναι δικό μου θέμα να αποφασίσω. Πάρθηκε μια απόφαση που δεν μου πέφτει λόγος, μου πέφτει λόγος στο κομμάτι που με αφορά, θα διεκδικήσω τα δικαιώματά μου και από εκεί πέρα η ζωή συνεχίζεται.
Από εκεί και πέρα. Σε ό,τι αφορά το ερώτημα, συγγνώμη που βιάζομαι λίγο, απλώς είναι και ο χρόνος περιορισμένος. Σε ό,τι αφορά το ερώτημα, αν στα μελλοντικά σας σχέδια, έτσι όπως φαντάζεστε την ύπαρξη, για το ΣΤΑΡ μιλάμε συγκεκριμένα, περιλαμβάνουν τα μελλοντικά αυτά σχέδια και τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας. Τα σχέδιά μου περιλαμβάνουν καταρχάς να μπορέσει να επιβιώσει η επιχείρηση. Μια πεθαμένη επιχείρηση είναι προφανώς ότι δεν μπορεί να έχει κανένα εργαζόμενο. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που είπα εδώ ότι ο σκοπός μου είναι να συνεχίσει να υπάρχει το ΣΤΑΡ, σίγουρα θα προσπαθήσουμε να διασφαλίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες θέσεις εργασίας. Θα χαθούν θέσεις εργασίας και θα χαθούν και από άλλα κανάλια και θα μείνουν άνθρωποι χωρίς δουλειά. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα δεν μου πέφτει λόγος για τα... Όταν ρωτήθηκε πάντως ο κύριος Μπόμπολας πριν από μερικές εβδομάδες το ποιος φταίει για την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει το Μέγκα, απάντησε ευθαρσώς ότι φταίνει η μέτοχή του. Ο καθένας έχει την απόψη του. Κάποιος φταίει πάντα για οτιδήποτε γίνεται. Υπάρχει κάποιος που πρέπει να φταίει, αλλά δεν φταίει μόνο ένας συνήθως. Άμα ήταν μόνο ένας, θα τον βρίσκαμε και θα τον εκτελούσαμε. Κύριε Βαρδινογιάννη, μια και ο λόγος περί εργαζομένων, είναι γνωστό σε όλους ότι η οικογένειά σας έχει έντονη κοινωνική δράση, η οποία μάλιστα προβάλλεται κατά κόρον, μια δράση με έντονο και το φιλανθρωπικό στοιχείο. Δεν σας ενοχλεί ότι σε εταιρεία στην οποία μετέχετε, και αναφέρομαι στο Μέγκα, υπάρχουν απλήρωτοι εργαζόμενοι επί 5 ολόκληρους μήνες? Προφανώς και με ενοχλεί. Προφανώς και είναι λάθος αυτό που γίνεται. Αλλά είτε το θέλουμε είτε το θέλουμε, υπάρχει ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούν όλες οι επιχειρήσεις. Τη στιγμή που μιλάμε, οι τράπεζες έχουν το δικαίωμα και την υποχρέωση, αν το θέλουμε να το δούμε διαφορετικά, να δεσμεύσουν όλους τους λογαριασμούς του Μέγκα. Το ΔΕ Μέγκα αυτή τη στιγμή έχει πάνω από 20, μπορεί να έχει και 30 εκατομμύρια ευρώ σε λογαριασμούς, δεσμευμένους από την τράπεζα, και το θεωρώ λάθος αυτό που γίνεται. Αν υπήρχε νομική φόρμουλα να μπορούν να δοθούν τα χρήματα στους εργαζόμενους, θα έπρεπε να δοθούν άμεσα. Διότι όχι μόνο οι άνθρωποι αυτοί δουλεύουν και είναι εργαζόμενοι και έχουν δουλέψει τα χρήματα που τους οφείλονται, είναι και αυτοί που συντηρούν το κανάλι για να έχει κάποια αξία για τις τράπεζες. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ένα οξύμορο σχήμα. Οι μεν τράπεζες έχουν μπλοκάρει τους λογαριασμούς για να πληρωθούν οποιοδήποτε εργαζόμενος. Οι εργαζόμενοι προσπαθούν να διατηρήσουν το κανάλι, που στο τέλος της ημέρας, όπως και να το δούμε, είναι και περιουσία της τράπεζας το κανάλι, έτσι που πάνε τα πράγματα. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι σκόπιμο θα ήταν να βρεθεί μια φόρμουλα. Επειδή οι εργαζόμενοι ούτε προσλήφθηκαν, μιλάω για τους εργαζόμενους του Μέγκα, ούτε προσλήφθηκαν, ούτε δεν προσλήφθηκαν από τις τράπεζες, δεν εργάζονταν για τις τράπεζες, δεν θα μπορούσαν οι μέτοχοι ενδεχομένως να λύσουν αυτό το πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί με το να πληρώσουν οι ίδιοι τα δεδουλευμένα στους εργαζόμενους? Ωραία, αλλά αυτά είναι ωραίες θεωρίες, αλλά καταρχάς τεχνικά δεν γίνεται. Όποια λεφτά μπαίνουν στο Μέγκα αυτή τη στιγμή μπλοκάρουν τους λογαριασμούς. Πρώτον. Δεύτερον, οι εταιρείες είναι εταιρείες. Τα 30 εκατομμύρια, ένα κομμάτι από αυτά είναι 20 μετόχους, αν όχι όλα, για την επιχείρηση. Άρα θεωρητικά αυτό είναι σωστό που λέτε και θα έπρεπε να βρεθεί μια φόρμουλα η οποία να αποδεσμεύει τους λογαριασμούς οι οποίοι είναι για τη μισθοδοσία να πληρωθούν οι εργαζόμενοι. Από εκεί και πέρα είναι θέμα νομικό πώς θα λυθεί αυτή η εξίσωση. Κύριε Πρόεδρε, μια τελευταία ερώτηση. Θέλω να αναφερθώ λίγο στην απάντησή σας σε ό,τι αφορά στις τριγωνικές σχέσεις, αυτό το τρίγωνο της διαπλοκής. Είπατε ότι δεν τις διανοείστε καν, είναι κάτι που δεν σας αφορά. Και είπατε συγκεκριμένα ότι η δραστηριότητα στα πετρελαιοειδή, που είναι και η βασική ενασχόληση της οικογένειάς σας, δεν απαιτεί πολιτική επιρροή. Θα ήθελα να θέσω υπόψη σας και θα ήθελα το σχόλιο σας επ' αυτού. Ένα δημοσίευμα της Wall Street Journal που χρονολογείται 22 Σεπτεμβρίου του 2012, το οποίο δημοσίευμα επικαλείται εσωτερική μελέτη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, σύμφωνα με την οποία το καρτέλ, έτσι το ονομάζει το δημοσίευμα, των δύο διελιστηρίων Motor Oil, συμφερόντων δικών σας, και ΕΛΠΕ, συμφερόντων Λάτσι, στοιχίζει στους Έλληνες καταναλωτές περισσότερο από $1 δισεκατομμύρια το χρόνο μέσω των υπερκερδών που αποκομίζουν καταστρατηγώντας τον ανταγωνισμό. Θα πρέπει να σας πω ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο επιβεβαίωσε την ύπαρξη της μελέτης, δεν σχολίασε το περιεχόμενό της. Και θέλω τώρα να σας ρωτήσω,
Αν αυτή η μελέτη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου αληθεύει, τότε το επιχείρημα ότι η δραστηριότητα στα πετρελαιοειδή δεν απαιτεί πολιτική επιρροή δεν καταρρέει. Και το ρωτώ αυτό με την εξής έννοια. Η διατήρηση ενός καρτέλ προφανώς απαιτεί την πολιτική στήριξη που επιτυγχάνεται είτε με άμεση κατοχή μέσων ενημέρωσης, όπως είχε η οικογένειά σας, είτε μέσω των τραπεζικών βραχιώνων. Δηλαδή είναι γνωστή η σχέση της οικογένειάς σας με την Τράπεζα Πειραιώς, της οικογένειας Λάτσι με τη Eurobank και κατά συνέπεια με τον δανεισμό των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τη διαφήμιση προς αυτά. Όλο αυτό το σκηνικό... Δεν είναι μονόλογος, είναι ένα δημοσίευμα της Wall Street Journal. Αν γίνεται, να τις κάνεις ερωτήσεις λίγο κομματιαστές, γιατί ξεκινήσαμε από τη Μοτορόλ και έχουμε φτάσει τώρα στην Τράπεζα Πειραιώς. Ναι. Όχι, είναι πολύ συγκεκριμένο το ερώτημα. Αναφέρεται σε δημοσίευμα, επαναλαμβάνω, της... Ναι. Ναι. Αν και είναι άσχετο με το ζητούμενο που έχω έρθει εδώ πέρα. Όχι, δεν είναι. Έχει να κάνει με το πώς αντιμετωπίζετε αυτό το τρίγωνο της διαφορετικής. Να απαντήσω γιατί είναι άσχετο. Είναι ενδιαφέρον ερώτημα. Καταρχάς, η χώρα έχει 2 δηληστήρια. Θα μπορούσε να έχει ένα, θα μπορεί να έχει κανένα. Από εκεί και πέρα, δεν υπάρχει καμία πολιτική σκοπιμότητα για να είναι 2 ή 3. Είναι εμπορικά τα θέματα και στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή που μιλάμε κλείνουν πάρα πολλά δηληστήρια, διότι υπάρχει θέμα μέχρι πρότινος, μέχρι πρόπερση, ότι στην Ευρώπη υπήρχαν αρκετά δηληστήρια που δεν λειτουργούσαν ή ήταν σε κατάσταση αναμονής. Εμείς έχουμε την τύχη, σαν ελληνική εταιρεία, να δουλεύουμε από το χώρο αυτό που είμαστε, αλλά έχουμε την τύχη πάλι να είμαστε εξαγωγική εταιρεία. Άρα λοιπόν, όταν έχεις πάνω από 70% των πωλήσεών σου στο εξωτερικό, το ότι είμαστε εδώ και ότι λειτουργούμε εδώ, αυτό δεν αποτελεί μονοπόλιο. Τα κέρδη της Motorola είναι διότι έχουμε μια καθαρά εξαγωγική βιομηχανία και γι' αυτό το λόγο είμαστε στην ευχάριστη θέση να είμαστε σε συνεχή κερδοφορία. Και είμαστε σε αυτή τη θέση διότι κάναμε σωστές επενδύσεις την ώρα που έπρεπε. Το υπόλοιπο των εταιριών που είναι στην Ελλάδα είναι εταιρείες διανομής πετρελαιοειδών και σε αυτό το χώρο υπάρχει πληθώρα εταιρεών εμπορίας, υπάρχουν κανόνες που διέπουν την αγορά και από εκεί και πέρα όλα ρυθμίζονται κανονικά μέσα από την αγορά. Άρα δεν καταλαβαίνω πού χρειάζονται τα μέσα ενημέρωσης για να έχεις ένα δηληστήριο, όταν ειδικά αυτό το δηληστήριο έχει γίνει το 1972. Και θυμίζω τότε είχαμε και τη Χούντα, για να μην ξεχνιόμαστε, που δεν υπήρχε και κάποιο μέσο ενημέρωση να σε προωθήσει. Υπήρχε όμως ένα πλάνο να γίνει ένα δηληστήριο, το οποίο μετά μεγάλωσε και πήγαν καλά τα πράγματα, ήρθαν τα πράγματα όπως είμαστε σήμερα και είμαστε το καλύτερο, αν όχι το καλύτερο, ένα από τα καλύτερα της Ευρώπης. Και γι' αυτό το λόγο συντηρείται δυναμικά η επιχείρηση. Επαναλαμβάνω, τώρα, κύριε Βαρδινογιάννη, ότι αυτά είναι στοιχεία τα οποία προκύπτουν, επικαλείται μάλλον η Wall Street Journal, από εσωτερική έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Τίποτα άλλο. Εγώ αυτά τα στοιχεία μεταφέρω, τα έθεσα υπόψη σας. Η Wall Street Journal είναι μια εφημερίδα. Μπορώ να σας φέρω και άλλες μελέτες που έχουν γίνει που λένε το ακριβώς αντίθετο. Οι μελέτες είναι για αναλύσεις, για να κάνουν αναλύσεις. Εξαρτάται τι στοιχεία βάζεις μέσα στην ανάλυση και να πεις το ανάλογο αποτέλεσμα. Μία λοιπόν χώρα σαν την Ελλάδα, σας λέω εγώ, είναι και υπερβολή που έχει 2 δηληστήρια. Εκ των οποίων το ένα, για να μην ξεχνιόμαστε, είναι και κρατικό σε ένα μεγάλο βαθμό. Έτσι, για να μην το ξεχνάμε δηλαδή, γιατί μιλάμε σαν να μιλάμε σε τρίτο διάλεκτο. Το ένα κομμάτι των δηληστήριων είναι προέκταση κρατική.